Καλώς ήρθατε εδώ στο χώρο που μας φιλοξενεί, στο Poems and Crimes Art Bar των εκδόσεων Γαβριλίδης. Είμαστε από το 3pointmagazine.gr, ένα ανεξάρτητο αυτοδιαχειριζόμενο περιοδικό, διαδικτυακό, ένα εγχείρημα που μετρά κάποια χρόνια ζωής, περίπου 4-5, και προχωράμε. Είμαστε δημοσιογράφοι, παιδιά που ήμασταν συμφοιτητές, οι οποίοι έχουμε ένα διαφορετικό όραμα, να πούμε, για μια άλλη διαφορετική δημοσιογραφία, αλλά να προτάξουμε και ένα διαφορετικό μοντέλο εργασίας, το οποίο αυτό θα είναι ανεξάρτητο και αντιιεραρχικό. Ένα χρόνο μετά, λοιπόν, από το καλοκαίρι του 2015, συναντηθήκαμε και είχαμε την ανάγκη να συζητήσουμε για το περσινό καλοκαίρι, για το οποίο ήταν ένας πάρα πολύ πυκνός χρόνος, με πάρα πολλά πολιτικά και κοινωνικά γεγονότα. Αυτό το καλοκαίρι το σημάδεψε, θα λέγαμε, το δημοψήφισμα στις 5 Ιουλίου. Ένα χρόνο μετά θεωρήσαμε ότι αυτό το δημοψήφισμα, ότι και αυτό το όχι έχει αφήσει τα σημάδια του και ότι είχαμε την ανάγκη να συζητήσουμε γι' αυτό, αν και μάλλον η ιστορία θα κρίνει τη σημασία του, αλλά και τις μακροχρόνιες συνέπειες που θα έχει αυτό τόσο στο πολιτικό σκηνικό, όσο όμως και στην ίδια την κοινωνία. Αυτή η εβδομάδα, να θυμηθούμε, ήταν μέχρι τις 5 Ιουλίου, από τις 29 Ιουνίου μέχρι τις 5 Ιουλίου, ήταν μια εβδομάδα όπου είδαμε σχεδόν τα πάντα. Είδαμε τα capital controls, είδαμε μια μηντιακή προπαγάνδα υπέρ του ναι, θα λέγαμε, στο δημοψήφισμα. Ένα δημοψήφισμα που για πρώτη φορά έθετε ένα ερώτημα ως προς την πολιτική που ακολουθούσε η κυβέρνηση σε σχέση με μια συμφωνία με τους δανειστές, και ήταν μάλλον μια πρώτη φορά όπου τέθηκε σε αμφισβήτηση, ίσως, αυτή η πολιτική παρεμβατικότητα της Ένωσης τα τελευταία χρόνια, τόσο με τα μνημόνια και τις πολιτικές της λιτότητας. Και παρά το πολιτικό κλίμα που υπήρχε εκείνη τη βδομάδα, ο λαός τελικά αποφάσισε, επέλεξε το όχι, με συντριπτική πλειοψηφία. Ένα χρόνο μετά, λοιπόν, θέτουμε κάποια ερωτήματα, κάποιους προβληματισμούς. Αυτό το όχι έχει αλλάξει την ελληνική κοινωνία, έχει δημιουργήσει κάποιες συνθήκες ώστε να αλλάξει κάτι, ένα ρεύμα αλλαγής. Έχει επιφέρει επίσης αλλαγές στο πολιτικό σκηνικό. Και αυτό ένα μεγάλο ερώτημα. Έχει ταρακουνήσει τα θεμέλια των πολιτικών λιτότητας των τελευταίων 6 χρόνων και όσα έχουν υποφέρει στην ουσία τα λαϊκά στρώματα. Και αν τελικά, και με αφορμή και το βρετανικό δημοψήφισμα, χαρακτηριστικό παράδειγμα, στον απόϊχο του βρετανικού δημοψηφίσματος, αν η διεξαγωγή στην ουσία δημοψηφισμάτων, και μάλιστα όταν τα αποτελέσματα αυτών είναι απορριπτικά ως προς την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, κατά πόσο λαμβάνονται υπόψη και από το κέντρο της Ένωσης, στις Βρυξέλλες, και αν αυτό έχει ταρακουνήσει και το όνειρο, μάλλον, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης, θα λέγαμε, και κατά πόσο οι λαοί απαντάνε σε αυτό. Για να συζητήσουμε όλα αυτά και να θέσουμε αυτούς τους προβληματισμούς, έχουμε μαζί μας τον Σεραφείμ Σεφεριάδη, αναπληρωτή καθηγητή πολιτικής επιστήμης στο Πάντιο Πανεπιστήμιο και life member στο Πανεπιστήμιο του Cambridge, τον Νεκτάριο Μπουγδάνη, υποψήφιο διδάκτορα πολιτικής επιστήμης και ιστορίας στο Πάντιο Πανεπιστήμιο, και τον Δημοσθένη Παπαδάτο Αναγνωστόπουλο, ο οποίος έχει επιμεληθεί το βιβλίο, μαζί με τον Χρήστο Λάσκο, το βιβλίο «Το όχι που έγινε ναι». Να ξεκινήσουμε, να δώσουμε το λόγο στον κύριο Σεφεριάδη.
Να ξεκινήσω ευχαριστώντας θερμά για την πρόσκληση σε αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση, που προβλέπεται να είναι μάλλον πολύ ενδιαφέρουσα, γιατί δεν ξεκινήσαμε ακόμα, που όμως, και αυτό είναι ένα παράδοξο της πραγματικότητας που θέλω να το αναδείξω ξεκινώντας, κανονικά θα έπρεπε να γίνεται με διαφορετικές θεματικές. Για να γίνω σαφέστερος και να μην με παρεξηγήσουν και τα χαρισματικά παιδιά του 3 Point Magazine, που βεβαίως έκαναν πάρα πολύ καλά που διοργάνωσαν αυτή την εκδήλωση, θα έπρεπε και ασφαλώς θα μπορούσαμε σήμερα να συζητούμε για πράγματα όπως το όχι και ένας χρόνος χωρίς μνημόνιο. Μπορείτε να το φανταστείτε αυτό? Ή δημοκρατία στην παραγωγή και οικονομική ανασυγκρότηση. Ενδιαφέρον θέμα, Ή διεθνιστική αλληλεγγύη και καθήκοντα. Και άλλα πολλά παρόμοια. Που σήμερα, ένα χρόνο μετά από εκείνο το ιστορικό όχι, φαντάζουν και πάλι με τη γνώριμη ραθυμία, απρόσιτα, ουτοπικά, ανέφικτα. Αντιθέτως, βρισκόμαστε σε περιστάσεις τέτοιες που με ευθύνη των κυβερνώντων βιώνουμε έναν παραλογισμό, όπου η σοβαροφάνεια, κάποτε με στοιχεία άνοιας βέβαια, η τόσο βλαπτική, επιθετική όμως αντιποίηση αριστερών αρχών και συμβόλων και η πολιτική διπροσωπία και υποκρισία, για να μην πω φαυλότητα, τείνουν το τελευταίο διάστημα να δώσουν νέες διαστάσεις και περιεχόμενο στον όρο πολιτικό κιτς. Όταν βέβαια δεν διαστρέφονται, και διαστρέφονται σχεδόν κατά κανόνα, η ίδια η λογική, οι ίδιες οι λέξεις. Και δεν χρειάζεται νομίζω να προβεί κανείς στη διαπίστωση ότι αυτό είναι ένας τεράστιος κίνδυνος. Διότι όταν εξοικειωνόμαστε, όταν αρχίζουμε να εξοικειωνόμαστε και να νομιμοποιούμε πρακτικές που βαφτίζουν τη νύχτα μέρα, το μαύρο άσπρο και την ολοκληρωτική υποταγή σε στεναρή αντίσταση, τότε απειλείται και η ίδια η δυνατότητά μας να σκεπτόμαστε. Όλα αυτά βέβαια δεν πρέπει να μας απογοητεύουν. Η ιστορία ξέρουμε ότι δεν προχωράει ποτέ σε ευθεία γραμμή, έχει πισωγυρίσματα, έχει ήττες, που όμως αυτές οι ήττες κυοφορούν συμπεράσματα και δείχνουν το δρόμο για το αύριο. Αρκεί βέβαια τα συμπεράσματα αυτά πράγματι να εξάγονται. Και αυτό προϋποθέτει αγώνα. Δεν είναι κάτι επουδενή αυτόματο, είναι κάτι που πρέπει να διεκδικείται. Λοιπόν, τι σκέφτομαι να σας εισηγηθώ απόψε? 3 βασικά πράγματα που μπορώ να τα συνοψίσω εξαιρετικά σύντομα. Πρώτος στόχος θα είναι η υπενθύμηση της ιστορικής πραγματικά σημασίας του όχι της 5ης Ιουλίου, με κύρια όμως έμφαση την ερμηνεία της εξίσου ιστορικής παραχάραξης του περιεχομένου αυτού του όχι από την ηγετική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ. Στη συνέχεια, και λόγω χρόνου μάλλον συνοπτικά, δεύτερος στόχος θα είναι η διερεύνηση των επιπτώσεων αυτής της μεγάλης πολιτικής λαθροχειρίας. Και λέω επιπτώσεων, δηλαδή αρνητικών συνοπιών, όμως αυτό δεν είναι απόλυτα ακριβές, διότι όπως ήδη υπενήχθηκα, από τις ήττες και τις ανεπάρκειες, όσο χτυπητές κι αν είναι αυτές, και στην κυρία που βιώνουμε ασφαλώς είναι πολύ χτυπητές, προκύπτουν εντούτοις πολύτιμα συμπεράσματα. Τέλος, και πάλι εξαιρετικά συνοπτικά, τι προοπτικές ανοίγονται από εδώ και μπρος, ίσως το πιο σπουδαίο, τι είδους καθήκοντα και προκλήσεις ανοίγονται μπροστά μας, τι κάνουμε. Επιτρέψτε μου λοιπόν να ξεκινήσω με τη μεγάλη, την τεράστια σημασία αυτού του όχι και του περιεχομένου της ιστορικότητάς του. Τι εννοούμε όταν το αποκαλούμε ιστορικό? Θέλω να σταθώ σε 2 σημεία, τις συνθήκες μέσα στις οποίες επήλθε και στο τι ακριβώς έδειξε. Τι ήταν αυτό που έδειξε. Συντάσσοντας ένα κείμενο, το οποίο και κοινοποίησα στη σελίδα της εκδήλωσης στο Facebook, μπορείτε να το βρείτε εν θερμό, το ίδιο το βράδυ του δημοψηφίσματος, είχα γράψει ότι τα λαϊκά στρώματα σε πλειοψηφίες ακόμα πιο συντριπτικές από αυτό το 61,3% της επικράτειας, παραδείγματος χάρη στη Β' Πειραιά, το όχι συγκέντρωσε 72,5%. Ανέδειξαν την προοπτική της ρήξης κυριολεκτικά με το πιστόλι στον κρόταφο.
Εναντίον τους είχε συστρατευτεί ολόκληρο το παλαιό πολιτικό προσωπικό, από τον Βενιζέλο και τον Σαμαρά ως τον Καραμαλή και τον Σιμίτη, για να μην αναφερθεί κανείς σε εκείνες τις θλιβερές παρουσίες των μοροφιλόδοξων δημοτικών αρχόντων, των περισπούδαστων αλλά συστηματικά τυποτολόγων διανοούμενων και των διάφορων επιδοτούμενων παραγόντων του αθλητισμού και του πενταγράμμου, θα τους θυμάστε. Είχε συστρατευτεί η Ευρωπαϊκή Ένωση των εντός εισαγωγικών εταίρων με αλλεπάλληλες επίσημες δηλώσεις και απειλές, καθώς βέβαια και το εγχώριο, όπως είπε και η συντονίστριά μας, μηντιακό σύστημα, που εξαπέλυσε μια άνευ προηγουμένου κυριολεκτικά εκστρατεία χειραγώγησης. Ο πιο σοβαρός παράγοντας ήταν βέβαια ότι το δημοψήφισμα έγινε με τις τράπεζες κλειστές. Η αποτίμηση και το συμπέρασμα προκύπτουν λοιπόν αβίαστα ότι ο λαός ψήφισε σε συνθήκες όχι μόνο συμβολικής αλλά και πραγματικής τρομοκρατίας. Ψήφισε και είπε όχι. Όχι άραγε σε τι. Και έχουμε και πάλι εδώ ένα ερώτημα που ένα χρόνο μετά κανονικά δεν θα έπρεπε να θέτουμε, αλλά το θέτουμε λόγω της πρωτοφανούς θρασίτητας με την οποία επιχειρήθηκε και εξακολουθεί να επιχειρείται η παραχάραξή του. Πρόκειται για πρωτοφανή θρασίτητα. Λέγεται συγκεκριμένα, τι λέγεται, ότι το 62% δεν είπε ποτέ όχι στην Ευρωζώνη και την Ευρωπαϊκή Ένωση. Σωστά, πράγματι. Δεν το είπε όμως διότι με υποβολημαίο υπολογισμό και σκεπτικό που το ακριβές του περιεχόμενο έμελε να φανεί αργότερα, ποτέ δεν ρωτήθηκε. Διότι ποτέ δεν του εξηγήθηκε ρητά αυτό που οι κυβερνώντες ήταν πια ήδη σε θέση να γνωρίζουν. Ότι αν δηλαδή υπήρχε κάποιο δίλημμα, το οποίο καλούσε για ένα δημοψήφισμα, το δίλημμα αυτό δεν ήταν η ανοησία του ερωτήματος, αλλά από τη μία νεοφιλελεύθερο μνημόνιο, καταράκωση εργασιακών δικαιωμάτων και ατέρμονη λιτότητα, και από την άλλη το εγχείρημα της ρήξης με τις πολλές και πολλαπλές του προεκτάσεις. Η ηγετική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ πίσω, πρέπει να πούμε, από τις πλάτες των οργάνων του κόμματος, κάτι το οποίο επίσης φάνηκε στη συνέχεια, στις μαζικές αποχωρήσεις και τη στελεχειακή αποψήλωση που προκλήθηκε, έθεσε το ερώτημα με τρόπο τέτοιο που να τις επιτρέπει τις κουτοπονηριές που με την άοκνη πλέον συμβολή των συστημικών ΜΜΕ και σήμερα ανερυθρίαστα μας σερβίρονται. Ότι το όχι ήταν όχι στην πρόταση Juncker, αλλά ήταν ναι στον ίδιο το Juncker. Ήταν όχι στην πρόταση του Dijsselbloem, αλλά ήταν ναι στον ίδιο το Dijsselbloem. Και το Schulz και ούτω καθεξής. Ήταν όχι στο κακό μνημόνιο, αλλά ναι στο εντός πολλών εισαγωγικών καλό μνημόνιο. Αυτό του υπερταμείου. Πρόκειται πολύ απλά, και αυτό πρέπει να το πούμε, για μνημειώδεις ανοησίες, που και να τις συζητούμε απλώς συνιστά έκπτωση από τον ορθό λόγο, τον οποίο τουλάχιστον εγώ ως πανεπιστημιακός έχω καθήκον να διαφυλάτω. Γι' αυτό θα σταματήσω εδώ. Άλλωστε την ακριβή περιγραφή του περιεχομένου του όχι την είχαν ήδη δώσει με πολύ μεγάλη ακρίβεια, ίσως χωρίς να υποπτεύονται και οι ίδιοι το μέγεθος της μεταλλαγής του ΣΥΡΙΖΑ που επόαζε η ηγεσία, οι ίδιοι οι Ευρωπαίοι αξιωματούχοι που εμπλέκονταν στην εκστρατεία υπέρ του ναι. Είχαν καταστήσει σαφέστατο στον ελληνικό λαό πολύ πριν την 5η Ιούλη ότι ένα πιθανό όχι ενείχε τον κίνδυνο εξόδου από την Ευρωζώνη αλλά και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ό,τι και να μας σερβίρεται σήμερα λοιπόν, αυτό είναι αδιαμφισβήτητο. Δεν έχει κανείς παρά να διαβάσει τις δηλώσεις των αξιωματούχων αυτών. Ο κόσμος ήξερε λοιπόν πάρα πολύ καλά πως λέγοντας όχι, έλεγε όχι σε τι, έλεγε όχι άλλη λιτότητα, όχι άλλο νεοφιλελευθερισμό, ξέρουμε τους κινδύνους και τις προκλήσεις, ας τις διερευνήσουμε, είμαστε έτοιμοι και έτοιμες, ή για να το πω με το ξεχασμένο ηρωικό σύνθημα εκείνων των ημερών που ευτυχώς η κυβέρνηση δεν έχει τολμήσει ανερυθρίαστα και αυτό να προσβάλλει ούτε βήμα πίσω. Όλα όμως αυτά σήμερα είναι δυστυχώς ανολοκλήρωτη ιστορία. Αυτό που στις κοινωνικές επιστήμες λέμε εντός εισαγωγικών διερεύνηση της μη υλοποιημένης εναλλακτικής. Ζούμε αντίθετα με τις επιπτώσεις αυτού που τελικά υλοποιήθηκε. Για άλλη μια φορά να το επαναλάβω, μια μνημειώδη παραχάραξη λαϊκής εντολής, ακόμα και τα μέτρα
με τα μέτρα του αστικού κοινοβουλευτισμού. Σπάνια θα βρει κανείς κυβερνήσεις εντός του αστικού κοινοβουλευτισμού που ρωτούν ναι, όχι, παίρνουν όχι και κάνουν ναι. Είναι μνημειώδες. Και γι' αυτό η ηγεσία του ΣΥΡΙΖΑ θα λογοδοτεί στο ιστορικό διηνεκές. Και επιτρέψτε με εδώ μια μικρή παρέκβαση, ότι αυτό, όταν εμείς το συζητάμε εδώ στην Ελλάδα και καμονόμαστε ότι δεν το καταλαβαίνουμε, διεθνώς αποτελεί κοινό τόπο. Συμμετείχα σε ένα διεθνές ερευνητικό συνέδριο πριν λίγες μέρες, όπου το θεωρητικά ενδιαφέρον ερώτημα δεν είναι αν η ηγεσία του ΣΥΡΙΖΑ παραχάραξε ή όχι τη λαϊκή εντολή. Αυτό εκλαμβάνεται παντού ως δεδομένο. Είναι παντού δεδομένο επίσης ότι το πρόγραμμα δεν βγαίνει. Μόνο στα συστημικά μίντια εμφανίζεται κάπως να παλεύεται. Αυτό που είναι γνωστικά ενδιαφέρον διεθνώς είναι η διερεύνηση των μηχανισμών που εξηγούν τον εκφυλισμό μιας ηγεσίας που προήλθε από τα κινήματα. Αυτό διερευνά σήμερα η διεθνής κοινότητα. Πώς μια τέτοια ηγεσία ενός κόμματος της ριζοσπαστικής αριστεράς εκφυλίστηκε τόσο πολύ, τόσο σύντομα. Έχει λοιπόν σημασία να αναρωτηθούμε και εμείς με τους ίδιους όρους για τους παράγοντες που εξηγούν αυτό το φαινόμενο. Αυτό είναι το κρίσιμο και κατά τη γνώμη μου υπάρχουν τρεις, αν θέλετε εντός εισαγωγικών, οικογένειες ερμηνεών. Μία είναι να την αποκαλέσουμε ηθική, η οποία διατείνεται ότι οι άνθρωποι της ηγετικής ομάδας κινούνταν με σωστό πολιτικό προσανατολισμό μεν, αλλά εντός εισαγωγικών τους μάγεψε η εξουσία, η Dolce Vita και τα προνόμια της. Και στην πορεία τρόπον την αλλαξοπίστησαν. Μια ηθική ερμηνεία. Υπάρχει μια συμπεριφορική ερμηνεία που αφορά τις συμπεριφορές, που ισχυρίζεται ότι ενώπιον με τις ευθύνες της ρήξης, η ομάδα αυτή κιότεψε, λιποψύχησε και επέλεξε τον απείρως ευκολότερο δρόμο της υποταγής, έστω και με το κόστος του χυδαίου πολιτικού κιτς που έφτασε σήμερα να τη χαρακτηρίζει. Και να πω πάλι παρεμπιπτόντως εδώ ότι, επιτρέψτε μου την λιγάκι πατερναλιστική υφή του σχολείου, ότι η επιλογή της συστράτευσης συχνά για νέους επιστήμονες με τον κυβερνώντα ΣΥΡΙΖΑ, ακόμα και αν γίνεται με κίνητο την εξέβριση εργασίας, ενέχει τεράστιο ηθικό και πολιτικό κόστος που πρέπει να σκεφτεί κανείς αν θα το αναλάβει σε σχέση με αυτό το συμπεριφορικό. Και υπάρχει τέλος και μία πολιτική ερμηνεία που εκτιμάει ότι η μετάλλαξη του ΣΥΡΙΖΑ είναι απώλεια πολιτικής ανεπάρκειας. Χωρίς διόλου να αποκλείεται η δεύτερη εκδοχή, η δειλία, η έλλειψη πολιτικού θάρρους. Να πω προκαταρκτικά ότι ούτε αυτή, ούτε όμως και η πρώτη εκδοχή, η εκδοχή της ηθικής φαυλότητας, ας πούμε, ενδιαφέρουν το κίνημα. Αυτό που πραγματικά ενδιαφέρει και στο οποίο πρέπει με επιμονή να μείνουμε είναι η τρίτη εκδοχή, η πολιτική. Να αναλογιστούμε δηλαδή ότι ανεξαρτήτως προθέσεων, και πραγματικά δεν έχουμε κανένα λόγο να αμφισβητούμε τις κατά βάση καλές προθέσεις των ανθρώπων που υλοποίησαν αυτή την πολιτική, οι άνθρωποι αυτοί έφτασαν σε αυτό το σημείο εκφυλισμού για λόγους πολιτικούς, όχι επειδή ήταν κακοί άνθρωποι, όχι επειδή ήθελαν να πλουτίσουν εύκολα μέσω της κατάληψης θέσεων στην εξουσία. Και το συμπέρασμα αυτό αφορά κυρίως όσους νομίζουν ότι με τα ίδια μυαλά, αλλά με κάποιο δίθεν ανώτερο ηθικό σθένος, θα μπορούσε να επιτευχθεί καλύτερο αποτέλεσμα. Και θέλω να πω εδώ ότι πρόκειται για πλάνη. Το πρόβλημα δεν είναι ηθικό, το πρόβλημα είναι πολιτικό. Για να έχουμε στο μέλλον διαφορετικά αποτελέσματα, χρειάζεται διαφορετική πολιτική. Ποιο ήταν λοιπόν αυτό το πολιτικό στοιχείο στο οποίο αναφέρομαι, το οποίο οδήγησε σε αυτή την μετάλλαξη και την, θα έλεγα εγώ, κατάπτωση. Είναι κάτι απλό. Είναι ο συγκαλυμμένος, πλην εγγενής δογματισμός της ηγετικής ομάδας στο καπιταλιστικό τίνα. Και αν σας φαίνεται αυτό παράξενο ή βαρύ, σκεφτείτε ότι είναι ένας δογματισμός που εκβάλλει σε μια αδυναμία να σκεφτεί κανείς και να επιχειρήσει την ελοποίηση κάποιου επιχειρήματος που δεν θα είχε την κάλυψη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το οποίο θα το υλοποιούσαμε και η Ευρωπαϊκή Ένωση θα έλεγε κάτω. Αδιανόητο. Δεν θα βασιζόταν στη διαμόρφωση ενός εντός εισαγωγικών ευμενούς επιχειρηματικού κλίματος για να έρθουν κινέζικες επενδύσεις με ποδήλατα κτλ. Και να έρθει και η πολυπόθητη ανάπτυξη με κινηζοποίηση.
Δεν μπορούν να φανταστούν κάτι το οποίο θα οδηγούσε στην ανάπτυξη χωρίς να ικανοποιείται αυτή η προϋπόθεση και δεν θα τηρούσε με δογματική προσήλωση τις προϋποθέσεις παραμονής στην Ευρωζώνη. Αυτό είναι δογματισμός, είναι ενάντια στη θρησκεία μου. Δεν το κάνω, δεν το σκέφτομαι, δεν το συζητάω. Κομμένοι. Έτσι σκέφτονται οι δογματικοί. Οι άνθρωποι αυτοί λοιπόν, που παρότι αντιποιούμενοι αρχές και σύμβολα διατείνονται ότι είναι αριστεροί, στην πραγματικότητα απλώς δεν είναι αριστεροί. Δεν μπορούν, ακριβώς λόγω του δογματισμού τους, να σκεφτούν κάτι πέρα από το μικρόκοσμο του λεγόμενου αριστερού εντός εισαγωγικών ευρωπαϊσμού. Στην πραγματικότητα, και αυτό διόλου δεν πρέπει να μας εκπλήσει, δεν ξέρουν τι είναι αριστερά, δεν ξέρουν τι είναι σοσιαλισμός, δεν ξέρουν, δεν έχουν καμία επαφή με την έννοια κοινωνική ιδιοκτησία των μέσων παραγωγής και βεβαίως δεν καταλαβαίνουν και τι θα πει διεθνισμός. Μένοντας καθυλωμένοι στο μικρόκοσμο αυτό, μοιραία λοιπόν έφτασαν εδώ και ακόμα σας προειδοποιώ δεν είδαμε τίποτα. Υπάρχουν επεξεργασίες για περαιτέρω αλλαγές. Αυτή λοιπόν είναι κατά τη γνώμη μου η κύρια, η πολιτική, η γνωστικά χρήσιμη ερμηνεία του εκφυλισμού τους και αυτή είναι ακριβώς, αυτή τη γνωστικά ράθιμη, αυτό το λέει ο καθένας, αυτές τις απόψεις, πώς θα φτιαχτεί το επιχειρηματικό κλίμα, είναι γνωστικά ράθιμο, είναι τεμπέλικο, είναι αντεπιστημονικό, είναι βλακώδες. Αυτή την ανόητη, αυτή την μειοπική άποψη, την άποψη τι να κάνουμε, δεν υπήρχε εναλλακτική. Γι' αυτό υπέγραψε ο πρόεδρος. Αυτό είναι. Δεν υπήρχε εναλλακτική. Αυτή την άποψη είναι που πρέπει να αντιπαλέψουμε. Όμως το ζήτημα αυτό θα επιστρέψω. Εν συντομία και λόγω χρόνου, εντάχει, επιτρέψτε μου τώρα να αναφερθώ στα δύο άλλα πράγματα που υποσχέθηκα, τις επιπτώσεις της μεταλλαγής του ΣΥΡΙΖΑ και τα σημερινά μας καθήκοντα. Πολλά πράγματα δεν χρειάζεται να πει κανείς για να περιγράψει τις αρνητικές συνέπειες της μετάλλαξης. Είναι ένα εξαιρετικά τραυματικό φαινόμενο. Άλλωστε τις βλέπουμε όλοι γύρω μας. Δεν έχει παρά να κοιτάξει κανείς με τα μάτια λιγάκι ανοιχτά. Αποστρατεύσεις, μαζική απογοήτευση, όχι σπάνια βιωματικά, σοβαρά βιωματικά προσωπικά κενά και απογοήτευση σε ανθρώπους νέους, σε αγωνιστές, στελέχη του νεολογιστικού κινήματος, που τα έδωσαν όλα το προηγούμενο διάστημα. Είναι πράγματα που είχαν προβληθεί αλλά δυστυχώς επαληθεύονται. Αρκεί ίσως να πει κανείς ότι σήμερα και η απλή διερεύνηση της εξόδου από το νεοφιλελεύθερο αδιέξοδο αρχίζει να θεωρείται πράξη παράνομη, έτσι δεν είναι? Αυτό είναι η τελευταία συζήτηση. Αρκεί να ακούσει τις θριαμβολογίες μεγαλοδημοσιογράφων και τυχοδιοκτών της πολιτικής ότι έκαναν αυτοί και όχι κάποιος άλλος το όχι ναι. Περηφανεύονται γιατί επέτυχαν την παραχάραξη που βεβαίως έσωσαν τη χώρα. Έτσι, αυτό είναι. Φτάσαμε στο χείλος του γκρεμού, αλλά δεν πέσαμε. Όπως όμως είπα και πριν, δεν είναι όλα μαύρα. Κάτω από την καταθλιπτική επιφάνεια έχουμε κάτι εξαιρετικά πολύτιμο, τα συμπεράσματα από αυτή την εμπειρία. Το γεγονός, παραδείγματος χάρη, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν μετασχηματίζεται, αλλά ανατρέπεται. Το γεγονός ότι το σύστημα, ο καπιταλισμός, η προσδοκία δηλαδή της ανάπτυξης μέσα από την όλο και μεγαλύτερη συρρίκνωση του υλικού μεριδίου και των δικαιωμάτων της εργασίας, αυτό είναι σήμερα ο καπιταλισμός, ανάπτυξη, προσδοκία προκοπής μέσα από την ολοένα και μεγαλύτερη συρρίκνωση, την υλική και δικαιωματική της εργασίας, και αυτό δεν μετασχηματίζεται αλλά τι ανατρέπεται. Και κάτι επίσης εξαιρετικά σημαντικό, το οποίο κινδυνεύουμε να χάσουμε, ότι ο ελληνικός λαός, και βέβαια όχι μόνο ο ελληνικός, υπήρξε και με την κατάλληλη πολιτική παρέμβαση είναι και θα είναι έτοιμος για αυτές τις ανατροπές, που μπροστά τους ο ανερμάτιστος πολιτικός λόγος που ακούμε συνθηκολόγησε και υποτάχθηκε. Και ας αναλογιστούμε για την ακρίβεια του επαυτού επιχειρήματος το διεθνές κύμα υποστήριξη το όχι, με διαδηλώσεις την εποχή εκείνη πριν ένα χρόνο σε πάνω από 200, περίπου 250 ευρωπαϊκές πόλεις. Τα συμπεράσματα αυτά έχουν ήδη μνήμη σε πλατιά στρώματα του κόσμου, ακόμα και αν δεν είναι ορατά. Υπάρχουν κάτω από την επιφάνεια. Αρχίζουν και γίνονται χειροπιαστά και είναι αναγνωρίσιμα. Πράγματα δηλαδή όπως η ανάγκη για άρνηση πληρωμής του χρέους, για εθνικοποίηση των τραπεζών και των στρατηγικών τομέων της οικονομίας, για εργατικό και κοινωνικό έλεγχο και διαχείριση στην οικονομία, με σχεδιασμό,
για τις ανάγκες του κοινωνικού συνόλου και όχι για τα κέρδη του μεγάλου κεφαλαίου. Για διεθνιστικό κάλεσμα αλληλεγγύης για μια σοσιαλιστική Ευρώπη έξω από τα δεσμά της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εναπόκειται βέβαια αυτά τα συμπεράσματα να γίνουν πράξη. Και αυτό είναι ένα μείζον πολιτικό καθήκον. Έχουμε μπροστά μας, και αυτό πρέπει να τονιστεί, ένα πρόβλημα πολιτικό. Δεν είναι ούτε κοινωνικό, αυτή η μόνιμη καραμέλα του ότι ο κόσμος δεν τραβάει. Είδαμε, ο κόσμος δεν τραβάει, ενώ τραβάει η ηγεσία. Ούτε βέβαια είναι λογικό ή πραγματολογικό. Συμβαίνει το ακριβώς αντίθετο. Με τα καθήκοντά μας αυτά, λοιπόν, επιτρέψτε μου εν άκρα συντομία να κλείσω. Ο ΣΥΡΙΖΑ εξακολουθεί, και θα πρέπει να το υποστούμε όλοι αυτό, να μιλάει στο όνομα της αριστεράς, όμως, αγαπητοί φίλοι και φίλες, αριστερά δεν είναι. Και όσο αυτό δεν καθίσταται σαφές, και πιστεύω ότι είναι ευθύνη όλων των αριστερών να το καταστήσουν σαφές, τόσο οι κίτς ιδεότητες αυτών των ταξιδιών στην Κίνα, αλλά Σαμαρά και χειρότερα, η βαρβαρότητα των φόρων, της επέλασης των hedge funds και των πληστηριασμών, οι θεσμικές μεταρρυθμίσεις που προβάλλονται και θυμίζουν την επανεκκίνηση του κράτους επί Καραμαλή και άφθονες άλλες ανάλογες πρωτοβουλίες που τελικά κατατείνουν μόνο έχουν κατά βάση επικοινωνιακό χαρακτήρα και κατατείνουν στην ανάδειξη, την παγίωση προσωποπαγών εξουσιών, αλλά και η ολοένα και πιο κατασταλτική συρρίκνωση των δικαιωμάτων και σε εργασιακούς χώρους, κάτι για το οποίο έχουμε ελάχιστη πληροφόρηση. Πηγαίνετε σε εργασιακούς χώρους να δείτε πώς έχει εξοκύλει το όργιο των εργοδοτών. Για όσο διάστημα δεν διαχωρίζεται η άποψη της αριστεράς από αυτές τις πρακτικές, όλο αυτό θα χρεώνεται στην αριστερά. Πρώτο και βασικό καθήκον όσων σκέπτονται, κατά τη γνώμη μου πάντα, είναι λοιπόν να διαχωρίσουμε τη θέση μας από αυτές τις πρακτικές. Πρέπει με κάθε τρόπο να τονίζεται ότι αυτές οι πρακτικές που μιλούν στο όνομα της αριστεράς δεν είναι αριστερά. Και όποιος δεν το κάνει, είτε από πολιτική ανεπάρκεια είτε από ιδιοτέλεια, ας ξέρει ότι αναλαμβάνει και την ευθύνη της ενίσχυσης της άκρας δεξιάς. Είναι ένα θέμα στο οποίο δεν έχω χρόνο να μπω, αλλά νομίζω πως όλοι καταλαβαίνουν τι εννοώ. Αυτό βέβαια, η ανάδειξη αυτής της πραγματικότητας, ότι αυτό που βιώνουμε σήμερα είναι νεοφιλελευθερισμός με αστείο πρόσωπο, όχι με ανθρώπινο, με αστείο, δεν είναι αριστερά. Το να το αναδεικνύει κανείς αυτό δεν φτάνει. Πρέπει η αριστερά που παραμένει αριστερά να συναντηθεί και να συνομιλήσει. Πρέπει να βρει τρόπο να συνεργαστεί στα μικρά και στα μεγάλα. Και όλοι ξέρουμε ότι για λόγους που και πάλι είναι πρωτίστως πολιτικοί, το οποίο στον τομέα αυτό δεν είναι διόλου ευχάριστο. Ίσως ούτε και ευίωνο. Και ας δει κανείς τις τελευταίες κινητοποιήσεις για την επέτειο του όχι, έγιναν 3 διαφορετικές αντιπολιτευόμενες πορείες που ήταν άμαζες, ασυντόνιστες, αντανακλούσαν αυτή τη μεγάλη δυστοκία. Όμως εναλλακτική στη συνεργασία, ειδικά υπό το φως του γεγονότος ότι στα κεντρικά πολιτικά αιτούμενα των καιρών υπάρχει συμφωνία στη πολύ μεγάλη πλειοψηφία, εναλλακτική σε αυτή την προοπτική δεν υπάρχει. Πρόκειται ασφαλώς για μια μεγάλη συζήτηση που δεν μπορούμε να την κάνουμε, αλλά που πρέπει άμεσα να ξεκινήσει και εφ' εξής πιστεύω να οργανώνει και να νοηματοδοτεί τον πολιτικό, αλλά ενδεχομένως και τον κοινωνικό μας βίο. Είναι ο μόνος τρόπος για να ανανύψει το σώμα της ελληνικής, θα έλεγα και της διεθνούς, γιατί από αυτή την μεταλλαγή έχει υποστεί πλήγματα και η διεθνής αριστερή συνείδηση. Είναι ο μόνος τρόπος για να ανανύψουμε από το μετατραυματικό σοκ αυτής της μετάλλαξης. Αυτό αποτελεί την πρόκληση των καιρών και το στοίχημα με το μέλλον. Όσοι δεν είμαστε λοιπόν δογματικοί, ξέρουμε ότι είναι ένα στοίχημα που σίγουρα μπορούμε και μεσοπρόθεσμα, όπως λέει και το ωραίο εκείνο σύνθημα, είναι βέβαιο ότι είμαστε καταδικασμένοι να κερδίσουμε. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Σεφεριάδη και δίνουμε το λόγο στον Νεκτάριο του Μπογδάνου. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Να ευχαριστήσω το 3 Point Magazine για την πρόσκληση στην εκδήλωση για τον 1 χρόνο από το δημοψήφισμα. Και θα ήθελα να ξεκινήσω πολύ γρήγορα την εισήγησή μου με το να πω καταρχήν ότι
το να έχω σκληρή κριτική απέναντί μου και στο κόμμα που εκπροσωπώ, το ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Σεφεριάδη, είναι από τα καλύτερα πράγματα που μπορεί να υπάρχουν. Καθώς εξ όσων ξέρει και ο ίδιος, και δεν το λέω για να τον κλείψω, ήταν από τους αγαπημένους μου καθηγητές στο Πάντιο και στο προπτυχιακό και στο μεταπτυχιακό. Όπως επίσης και ο Νεκτάριος ήταν από τους αγαπημένους φοιτητές, να πούμε έτσι. Και άρα είναι πολύ ωραίο να δέχομαι στα πλαίσια, εκπροσωπώντας το ΣΥΡΙΖΑ εδώ, τη σκληρή κριτική για τον ένα χρόνο το δημοψήφισμα από τον κύριο Σεφεριάδη. Να μπω λοιπόν κατευθείαν στην εισήγησή μου. Θα μιλήσω σε τρεις θεματικές ενότητες. Η πρώτη είναι σχετικά με το τι προκάλεσε το δημοψήφισμα ως τέτοιο, ως δημοψήφισμα, μέσα σε ένα συγκεκριμένο πλαίσιο μιας περίοδου περίπου 10 μηνών. Το δεύτερο είναι το δημοψήφισμα το ίδιο, η πορεία μέχρι το δημοψήφισμα στη βάση της εξάμηνης διαπραγμάτευσης, η μνημονιακή συμφωνία που έγινε μετά στη βάση της συμφωνίας του Ιουλίου και το πρόγραμμα που ψηφίστηκε μέχρι τις εκλογές του Σεπτεμβρίου, το τι αποτελέσματα έχει αυτό όχι μόνο για το ΣΥΡΙΖΑ αλλά και για την κοινωνία, την πολιτική σκηνή και για το όλο το πολιτικό, κεντρικό πολιτικό σκηνικό. Και το τρίτο είναι τα διεθνή αποτελέσματα, οι διεθνείς επιπτώσεις πάνω σε μία σειρά πράγματα από το περσινό δημοψήφισμα στην Ελλάδα μέχρι και το Brexit που βιώνουμε σήμερα ή μέχρι την επαπειλούμενη διάσωση ή καταστροφή των Ιταλικών τραπεζών και το πρόβλημα που έχει δημιουργηθεί μεταξύ της Ιταλικής κυβέρνησης και του Βερολίνου. Ξεκινώντας λοιπόν να πω καταρχήν ότι για το ίδιο το δημοψήφισμα ήταν ένα συμβάν το οποίο έφερε αναταράξεις σε όλη τη χώρα και σε όλη την Ευρώπη. Μέσα στη χώρα προκάλεσε το χωρισμό σε δύο κύρια στρατόπεδα, χαρακτηρίστηκε από τους υποστηρικτές του ναι και από τους υποστηρικτές του όχι, και στους υποστηρικτές του όχι το χαρακτηριστικό ήταν ότι είχαμε μία σύνθεση πάρα πολλών οργανώσεων, συλλογικοτήτων, κοινωνικών κομματιών από διαφορετικές αφετηρίες και με διαφορετικές σκέψεις για το τι σήμαινε το δημοψήφισμα, αλλά και το τι σήμαινε η επόμενη μέρα από το δημοψήφισμα, είτε ήταν επιτυχές αυτό προς την πλειοψηφία του όχι, είτε ήταν αρνητικό, να έβγαινε δηλαδή πλειοψηφία το ναι. Στον ίδιο το ΣΥΡΙΖΑ αυτό προκάλεσε ένα τεράστιο πλήγμα, καθώς σε αντιδιαστολή με τις προεκλογικές του πριν τον Ιανουάριο του 2015 εξαγγελίες σχετικά με το τέλος της μνημονιακής λιτότητας, το τέλος των μνημονίων κλπ. Μετά από ένα πραξικόπημα υποχρεώθηκε, και θα πω επιχειρηματολόγηση πάνω σε αυτό γιατί, υποχρεώθηκε σε μια συμφωνία η οποία δεν ήταν μέσα στο πρόγραμμά του. Αυτό προκάλεσε μια διάσπαση στο ίδιο το κόμμα του ΣΥΡΙΖΑ, προκάλεσε την πτώση της κυβερνητικής πλειοψηφίας και μια ανακατάταξη όχι μόνο του ΣΥΡΙΖΑ, αλλά και όλου του πλαισίου των οργανωμένων αριστερών δυνάμεων, μιας και είδαμε ότι σε όλα τα κόμματα, αυτά που δημιουργήθηκαν ή αυτά που υπήρχαν στον ευρύτερο χώρο της αριστεράς, υπήρχαν στη βάση των αποτελεσμάτων του δημοψηφίσματος και της συμφωνίας μετά που έγινε με κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ, μια διαφοροποίηση στρατηγικών, διαφοροποίηση στάσεων, δημιουργήθηκαν καινούρια κόμματα, διασπάστηκαν κάποια άλλα, κάποιοι αποχώρησαν από ένα κόμμα να πάνε σε κάποιο άλλο, αλλά και στα κόμματα του παλιού κομματικού συστήματος. Το βράδυ του δημοψηφίσματος παραιτήθηκε ο Σαμαράς και άνοιξε ο δρόμος μιας εσωστρέφειας με στη Νέα Δημοκρατία για την ανάδειξη νέου αρχηγού. Στο ΠΑΣΟΚ είχαμε τα ίδια. Και όλο αυτό το πράγμα είχε και έναν διεθνή αντίκτυπο βέβαια εκείνες τις μέρες αλλά και μετέπειτα, όχι μόνο όπως ο κ. Σεφεριάδης περιέγραψε μέσα στον ευρύτερο χώρο της αριστεράς, της μεταρρυθμιστικής ή διεθνιστικής επαναστατικής αριστεράς, αλλά και μέσα στις κοινωνίες τις ευρωπαϊκές. Άρα αυτό ήταν το πρώτο κομμάτι, το τι σήμαινε το δημοψήφισμα. Από το ίδιο σαν γεγονός ήταν κάτι το οποίο ήταν πρωτόγνωρο για μια ολόκληρη γενιά. Εγώ, όντας γεννηθεί στο 1977, δεν είχα δει ποτέ δημοψήφισμα. Όπως και η πλειοψηφία των ανθρώπων που βρίσκονται σήμερα εδώ. Τα παλιότερα δημοψηφίσματα, με το ισχύον σύνταγμα δεν έχουμε κανένα δημοψήφισμα, μόνο αυτό που συζητάμε. Τα προηγούμενα δημοψηφίσματα ήταν σε παλιότερες ιστορικές περιόδους της χώρας, συνήθως για την ανάδειξη του θεσμού της βασιλείας, της δημοκρατίας κλπ. Αυτό λοιπόν το δημοψήφισμα ήρθε σε μια περίοδο στην οποία ήδη το ελληνικό κεντρικό πολιτικό σκηνικό και η ελληνική κοινωνία έδειχναν να βρίσκονται σε μια ευρεία μετάβαση. Ένα κόμμα το οποίο είχε πάρει 4,5% το 2009 βρέθηκε σε κυβερνητικό ρόλο. Κόμματα τα οποία είχαν πρωταγωνιστήσει στην ιστορία τη μεταπολιτευτική, στη διακυβέρνηση και όχι μόνο και στο βαθύ κράτος όπως το ΠΑΣΟΚ, βρέθηκαν τα τελευταία χρόνια μια απώλεια εκατομμυρίων ψήφων και μια απονομιμοποίηση της πολιτικής τους, όχι μόνο της τρέχουσας αλλά και της προηγούμενης περίοδου. Και έτσι όλο αυτό το
πράγμα, μέσα σε μια Ευρωζώνη και σε μια Ευρωπαϊκή Ένωση η οποία έδειχνε ήδη από το 2008 και την κρίση που ξέσπασε μετά τη Lehman Brothers να βρίσκεται σε μια αναζήτηση ενός προσώπου το οποίο, αν θυμηθούμε 15-20 χρόνια πριν, υπήρχε μια υπόσχεση για μια πολιτική ενοποίηση και ότι η νομισματική ενοποίηση θα ήταν η αρχή της πολιτικής ενοποίησης. Θυμάστε και τα διαρθρωτικά προγράμματα που λέγανε ότι οι φτωχές οικονομίες του Νότου και τα μικρά μεροκάματα του Νότου θα φτάσουν στο υψηλό επίπεδο του Βορρά. Αυτό το πράγμα, όντας καταστρατηγούμενο και όντας από ένα κέντρο των Βρυξελών και ειδικά του Βερολίνου, το οποίο πλέον με τις τράπεζες, με έναν νεοφιλελευθερισμό που ήδη είχε 30 χρόνια ιστορίας, επίτασε συγκεκριμένα πράγματα σε κάθε οικονομία, σε κάθε προϋπολογισμό, σε κάθε χώρα, δεν αφήνει δηλαδή τις δικές του κυβερνήσεις να ενεργήσουν, στα πλαίσια όλα της συνθήκης της Λισαβόνας βέβαια, έτσι. Ήταν σε μια περίοδο λοιπόν που παγκόσμια υπήρχαν αναταραχές. Σε αυτό βρέθηκε η Ευρωζώνη και η Ευρωπαϊκή Ένωση και σε αυτό βρέθηκε για πρώτη φορά μια αριστερή κυβέρνηση να προσπαθεί να διαχειριστεί μια κατάσταση η οποία ήταν λίγο πολύ όπως αυτή που περιέγραψα και φυσικά γνωρίζετε. Όταν ξεκίνησε η διαπραγμάτευση μετά τις εκλογές του Ιανουαρίου, υπήρχε ένα συνεχόμενο μπαράζ κάποιων πραγμάτων, τα οποία νομίζω δεν θα πρέπει να ξεχνάμε. Ένα από αυτά ήταν ότι στη βάση ενός πλεονάσματος της χώρας που ουσιαστικά δεν υπήρχε, η χώρα δηλαδή δεν είχε στα ταμεία της διαθέσιμα, δεν είχε χρήματα να κινηθεί όπως θα ήθελε ενδεχομένως να κινηθεί μια κυβέρνηση, μπήκε σε από την αρχή μια απειλή από τους Ευρωπαίους εταίρους που έλεγε ότι υπάρχει ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα, αυτό το πρόγραμμα θα ακολουθήσετε, θα το τελειώσετε και συζητάμε μετά για τη συνέχεια. Εκεί πέρα, όντας ο ΣΥΡΙΖΑ ακόμα ενιαίος, χωρίς να υπάρχει καμία διάσπαση, χωρίς καμία διαφωνία για κάποια συμφωνία, υπήρχαν δύο προτάσεις μέχρι και το Μάιο από την ελληνική κυβέρνηση, τις οποίες προτάσεις, αν τις δούμε τώρα, προτάσεις προς την Τρόικα, ήταν προτάσεις ουσιαστικά ενός light μνημονίου. Δεν ήταν δηλαδή προτάσεις οι οποίες έφερναν αυτό που πραγματικά πριν είχαμε, όχι μόνο εμείς το ΣΥΡΙΖΑ, είχε η πλειοψηφία του κόσμου που στήριξε το ΣΥΡΙΖΑ ή ήθελε να δει κάτι διαφορετικό από μια νέα κυβέρνηση, μια κυβέρνηση αντιλιτότητας, γιατί ακριβώς διαπιστώθηκε τους πρώτους μήνες ότι δεν υπήρχε περίπτωση η Ευρωπαϊκή Ένωση και ειδικά το κέντρο του Βερολίνου, αυτό που εκφράζεται, το κομμάτι αυτό που εκφράζεται από το Σόιμπλε και τις τράπεζες, να πούνε ότι εντάξει, θα σας δώσουμε μία λάσκα. Είναι νομίζω ένα άλλο θέμα συζήτησης για το αν αυτό το πράγμα από πριν θα έπρεπε να έχει προβλεφθεί. Και αν θα έπρεπε να υπήρχε μια προετοιμασία από την κυβέρνηση που θα ερχόταν σχετικά με αυτή την απειλή με τον πιστόλι στο κρόταφο. Σε αυτή τη διάρκεια των διαπραγματεύσεων ήρθε μια συγκεκριμένη πρόταση τον Ιούλιο από τον Juncker που εκπροσωπούσε την Τρόικα, η οποία πρόταση τέθηκε στη δημοψήφισμα. Εγώ δεν θα έρθω εδώ να σας πω ότι κοιτάξτε να δείτε η πρόταση ήταν μια συγκεκριμένη και δεν ήταν η πρόταση λιτότητα ή όχι. Όσο διαφορετικές και αφετηρίες να είχαν αυτοί που ψήφισαν όχι, στο κέντρο του μυαλού τους και όσες διαφορετικές προοπτικές είχαν για το τι θα μπορούσε να συνέβαινε μετά, στο κέντρο του μυαλού τους είχαν αυτό ακριβώς το πράγμα. Ότι με κάποιο τρόπο το όχι στο δημοψήφισμα θα βοηθήσει στο να έρθει μετά μια πολιτική η οποία θα είναι εκ διαμέτρου αντίθετη με αυτή που συνέβαινε μέχρι τότε. Και ότι αυτό θα μπορούσε να προκαλέσει, σύμφωνα και με την αφήγηση που στον ίδιο το ΣΥΡΙΖΑ είχαμε, θα μπορούσε να προκαλέσει αναταράξεις και στις υπόλοιπες χώρες της Ευρωζώνης, ειδικά σε αυτές του Νότου, όπου αυτό θα πυροδοτούσε πολιτικά γεγονότα που θα έφερναν αριστερές ή κυβερνήσεις τέλος πάντων συμμαχικές αντιλιτότητας και στις υπόλοιπες χώρες της Νοτιού Ευρώπης. Αυτό το πράγμα είδαμε ότι τελικά δεν συνέβη. Φτάσαμε δηλαδή σε μια κατάσταση τον Ιούνιο όπου δεν υπήρχαν χρήματα πουθενά. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Τρόικα και οι τρεις θεσμοί, αυτό που έλεγαν ήταν ότι θα πρέπει να πάρετε τώρα μια απόφαση με βάση συγκεκριμένα μέτρα δημοσιονομικά τα οποία θα σας βάλουν σε ένα νέο πρόγραμμα και αφού είχαν εξαντληθεί κατά την άποψή μου όλες οι εναλλακτικές εκείνη τη στιγμή της διαπραγμάτευσης, κορυφαία στιγμή της οποίας ήταν η μη πληρωμή της δόσης στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, το οποίο συμβολικά το ίδιο το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο είχε βγάλει ένα report, αν θυμάστε, που έλεγε ότι είναι πρώτη φορά από το 1985 που μια χώρα δεν πληρώνει μια δόση. Φτάσαμε σε μια κατάσταση όπου κρίθηκε από την ελληνική κυβέρνηση ότι το τελευταίο διαπραγματευτικό χαρτί ήταν να ρωτηθεί ο λαός. Και αυτή η ερώτηση δεν έγινε στη βάση μιας ερώτησης εντός ή εκτός Ευρωζώνης, ήταν στην ερώτηση
ενός συγκεκριμένου ερωτήματος, το οποίο από πίσω εμπεριείχε ακριβώς αυτή τη διάσταση που είπα πριν. Ναι ή όχι στη συνέχιση της λιτότητας. Οι απειλές που υπήρχαν μέχρι και την ημέρα του δημοψηφίσματος από τα ευρωπαϊκά κέντρα, ότι από τη Δευτέρα, ό,τι και να αποφασιστεί, υπάρχουν συγκεκριμένα πράγματα, τις λέξεις φανταζόμαστε όλοι οι οποίες διατυπώνονταν, είναι κάτι το οποίο μπορεί να πάει σε αυτό το που ο κ. Σεφεριάδης αποκάλεσε ως συμπεριφορική ερμηνεία. Όμως στην πραγματικότητα αυτό, ανεξάρτητα από ποια απόφαση θα έπαιρνε μετά η κυβέρνηση, από τις απειλές που θα δεχόταν μετά το δημοψήφισμα, ανεξάρτητα από αυτό είχε συγκεκριμένα από κάτω πράγματα. Τα συγκεκριμένα πράγματα ήταν ότι από τη στιγμή που θα σου λέγανε, που βγήκε ένα 62% όχι και πας σε διαπραγματεύσεις και σου λένε ότι κοίταξε να δεις, τώρα έχεις ωραία, μπράβο που κάνεις δημοψήφισμα, μπράβο για το αποτέλεσμα, πάμε να δούμε τώρα τι θα κάνετε. Μέχρι τότε αυτό το οποίο διατυπωνόταν ήταν ότι εντάξει, είναι μια μπλόφα της ομάδας Σόιμπλε. Ότι δεν υπάρχει περίπτωση η ομάδα Σόιμπλε να θέλει τη διάλυση της Ευρωζώνης ή να τιμωρήσει μια χώρα να τη βγάλει εκτός Ευρωζώνης. Διαπιστώθηκε τελικά και νομίζω ότι στη βάση του τι ρόλο έπαιξε η ομάδα Σόιμπλε και στα πλαίσια του Brexit, του δημοψηφίσματος για το Brexit, δείχνει κάτι. Ότι αυτό που θέλει το σχέδιο Σόιμπλε, το λέω σχηματικά το σχέδιο Σόιμπλε, έτσι, αυτό που θέλει δηλαδή μια μικρότερη Ευρωζώνη στα πλαίσια μιας Ευρωπαϊκής Ένωσης διαφορετικής, ήταν μια χρυσή ευκαιρία να τιμωρηθεί πρώτον η Ελλάδα ως χώρα που έκανε αυτή τη συγκεκριμένη επιλογή να βγάλει μια κυβέρνηση που προασπίστηκε την αντιλιτότητα και δεύτερον να κάνει και ένα δημοψήφισμα το οποίο ήταν ενάντια στην πρόταση των θεσμών ουσιαστικά ερμηνεύοντας το όχι στη συνέχιση της λιτότητας και δεύτερον να τιμωρήσει μια αριστερή κυβέρνηση ακριβώς για να εξοντώσει κάθε παράδειγμα που άλλες χώρες να μην έρθουν στην ίδια θέση, να βγάλουν και άλλες αριστερές κυβερνήσεις, ειδικά στον Νότο. Άρα λοιπόν, υπήρχαν δύο επιλογές. Μάλλον υπήρχαν δύο προτάσεις απέναντι τελικά στην επιλογή που προτιμήθηκε από την κυβέρνηση. Η μία πρόταση ήταν του μονομερούς Brexit, δηλαδή η πάυση πληρωμών, η καταγγελία του χρέους και από εκεί και πέρα μια προσπάθεια εθνικής οικονομίας, η οποία αυτή η εθνική οικονομία θα έμπαινε με ένα καινούριο χρήμα μέσα στο παγκόσμιο οικονομικό στερέωμα και θα προσπαθούσε με συμμαχίες με άλλες χώρες, παίρνοντας δανεικά, ίσως παίρνοντας χρήμα, να προσπαθήσει να βρει το δρόμο της. Αυτό θα είχε κάποια συγκεκριμένα αποτελέσματα. Δηλαδή, κάνοντας εφαρμογή οι θεσμοί των απειλών τους, ότι τα 120 δις που υπάρχουν μέσα στην Τράπεζα της Ελλάδος, από τη στιγμή που αυτά είναι ουσιαστικά υποθηκευμένα στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, θα είχαν κάθε αξία. Άρα δεν θα υπήρχε κανένα χρηματικό διαθέσιμο. Τι σημαίνει αυτό? Θα έλεγε λοιπόν μια κυβέρνηση ότι, ωραία, πάω στη δραχμή. Δεν υπάρχει, προσέξτε, δεν υπάρχει σε αυτή την περίπτωση καμία μνημονιακή συμφωνία. Δεν υπάρχει Brexit, δηλαδή με μνημονιακή συμφωνία να συναποφασιστεί. Υπάρχει μονομερός Brexit. Πάμε λοιπόν σε μια κατάσταση όπου τα ευρώ γίνονται δραχμές. Λέμε λοιπόν ότι τα 1.100 ευρώ που παίρνει ο πατέρας μου σύνταξη γίνονται 1.100 δραχμές και πηγαίνοντας στην τράπεζα ο πατέρας μου για να πάρει τη σύνταξη δεν θα πάρει 1.100 δραχμές, θα πάρει 300 δραχμές, γιατί αυτά υπάρχουν στα ταμεία, και θα πάρει μια υποσχετική με εγγύηση δημοσίου για τις υπόλοιπες 800 δραχμές, που μετά αυτό τι σημαίνει? Ότι όταν τα πράγματα θα φτιαχναν, το δημόσιο θα έλεγε ότι έλα να σου εξαργυρώσω αυτά τα χαρτάκια που έχεις, αλλά στην περίοδο μέχρι να φτιάξω τα πράγματα, όσους μήνες ή οτιδήποτε έπαιρνε, θα έπρεπε να πείσει τον έμπορο, το σούπερ μάρκετ, τον οποιοδήποτε πάει να αγοράσει κάποια υλικά, τρόφιμα, οτιδήποτε, αυτός ο άνθρωπος ο οποίος θα έχει τα 800 ευρώ υποσχετικής από το δημόσιο, ότι αυτό εδώ ισχύει, έχει αξία, είναι δηλαδή ένα παράλληλο χρήμα. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι ότι η απόφαση πάρθηκε σε ένα καθεστώς capital controls και κλειστών τραπεζών, όπου ας θυμηθούμε τον πανικό που γινότανε, πρώτον, και δεύτερον, να φέρω κάτι που έγινε την προηγούμενη εβδομάδα. Όταν το ΙΚΑ παίρνει μια απόφαση που λέει ότι, και δεν το ανακοινώνει πουθενά σε κανέναν, ας πούμε, έτσι, και το ανακοινώνει μάλλον 2 μέρες πριν στο site του. Λες και οι παππούδες και οι γιαγιάδες αυτής της χώρας είναι όλη μέρα στο ίντερνετ και κοιτάνε το site του ΙΚΑ. Και λένε ότι διαχωρίζεται σε 2 δόσεις η καταβολή της κυρίας και της επικουρικής σύνταξης. Και πηγαίνει ο παππούς ή η γιαγιά στο ATM και βλέπει 200 ευρώ κάτω.
και που κοντεύει να πάθει εγκεφαλικό άνθρωπο, λέει τι έγινε, μου κόψαν 200 ευρώ από τη σύνταξη. Φανταστείτε αυτό το πράγμα να γινόταν μέσα σε καταστάσεις οι οποίες θα είχαμε μια μετατροπή του ευρώ σε δραχμή, ένα πληθωριστικό χρήμα ή ένα χρήμα παράλληλο με υποσχετική δημοσίου, με υποσχετική ελληνικού κράτους, και τελικά αυτό θα είχε σε μια οικονομία η οποία δεν έχει τη δυνατότητα να φτιάξει τα πράγματα τα οποία χρειάζεται για την οικονομική της αυτονομία, και ακόμα και αυτά τα οποία μπορεί και φτιάχνει είναι από πρώτες ύλες τα οποία έρχονται από το εξωτερικό. Δηλαδή, στα μπιμπερό για παράδειγμα, υπάρχουν ελληνικής κατασκευής μπιμπερό. Το πλαστικό είναι ελληνικής κατασκευής. Όμως το πόμα από πάνω του μπιμπερό είναι καουτσούκ που έρχεται από την Ινδονησία. Εκεί δηλαδή η κυβέρνηση της Ινδονησίας θα δεχότανε στις νέες δραχμές που θα εξέδιδε η Ελληνική Τράπεζα, θα δεχότανε την αγορά? Είναι ένα ερώτημα. Δεν λέω ότι δεν θα δεχόταν, όμως είναι ερώτημα αυτό το πράγμα. Ένα άλλο, υπάρχουν χιλιάδες συνάνθρωποι μας οι οποίοι κάνουν αιμοκάθαρση, είναι νευροπαθείς και κάνουν αιμοκάθαρση. Ο θείος μου πέρσι πέθανε, έφυγε ύστερα από 30-40 χρόνια αιμοκάθαρσης. Ξέρω ότι αυτοί οι άνθρωποι πηγαίνοντας 2 φορές τη βδομάδα για αιμοκάθαρση, στο νοσοκομείο χρησιμοποιείται ένα φάρμακο το οποίο μπαίνει μέσα για να αλλάξει όλο το αίμα, και αυτό το φάρμακο είναι μόνο εισαγωγής. Δεν υπάρχει. Οι ελληνικές φαρμακοβιομηχανίες που έχουν στοκ, αυτό το φάρμακο δεν το έχουν στοκ. Τι θα έλεγες λοιπόν, ότι ξέρεις κάτι, σε έναν άνθρωπο ο οποίος αν δεν κάνει αιμοκάθαρση 2 φορές τη βδομάδα, τα νεφρά του γεμίζουν αίμα και πεθαίνει μετά από 2-3 μήνες. Τι θα έλεγες, ότι περίμενε 6-8 μήνες μέχρι να σταθεροποιηθεί η οικονομία? Δηλαδή θέλω να πω ότι τελικά ήταν μπλόφα όλη αυτή η απειλή από τις Βρυξέλλες και από το Βερολίνο, ότι θα σας κάνουμε το ένα, θα σας κάνουμε το άλλο και θα πάθετε αυτό ένα και το άλλο. Και εντάξει, Σούλτς, θυμηθείτε, θα βοηθήσουμε στην ανθρωπιστική βοήθεια. Η εκτίμηση που έκανε η κυβέρνηση τελικά, ενώ στην αρχή ήταν φανερό ότι πίστευε ότι είναι μπλόφα, ήταν ότι τελικά δεν ήταν μπλόφα. Αυτό λοιπόν ήταν η μία εναλλακτική, το μονομερός Brexit. Η δεύτερη είναι το Brexit ύστερα από συμφωνία. Το δεύτερο σημείο της πρότασης Σόιμπλε στις διαπραγματεύσεις. Ότι 5 χρόνια έξοδος εθελοντική από την Ευρωζώνη με συμφωνία. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Προφανώς αυτό το πράγμα σήμαινε μνημόνιο με τους ίδιους θεσμούς ή χωρίς το Δουνουτού. Ποιος ξέρει, μνημόνιο όμως με δραχμή. Με ένα πληθωριστικό χρήμα, το οποίο το κέντρο πάλι στη βάση της Ένωσης των Τραπεζών, είσαι δεν είσαι στην Ευρωζώνη, από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, θα έλεγχε η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Στην πρώτη περίπτωση πάλι στην περίπτωση που προανέφερα πριν του μονομερούς Brexit, πάλι τι θα γινόταν κάποια στιγμή, αν δηλαδή έβλεπες ότι υπάρχει πρόβλημα επισιτισμού, υπάρχει κόσμος που πεθαίνει για διάφορους λόγους? Τι θα έκανες? Αυτό που κάνουν χώρες οι οποίες έχουν παρόμοια προβλήματα τις τελευταίες δεκαετίες. Απευθύνονται στο Δουνουτού ή έρχεται το Δουνουτού να τους βοηθήσει και κάνουν ένα μνημόνιο, υπογράφουν ένα μνημόνιο, παίρνουν δανεικά από το Δουνουτού και καταστρέφονται ολόκληρες χώρες, όπως η IT για παράδειγμα, από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Σε αυτά προτιμήθηκε κάτι άλλο. Δηλαδή σε αυτές τις εναλλακτικές η ελληνική κυβέρνηση προέκρινε ότι η δική της εναλλακτική ήταν καλύτερη. Και ποια ήταν αυτή? Ήταν η εναλλακτική το να μείνει να υπογράψει μια μνημονιακή συμφωνία η οποία δεν ήταν αυτή που ήθελε και να προσπαθήσει να διαχειριστεί αυτή τη μνημονιακή συμφωνία, όχι γιατί πιστεύει ότι είναι ένα καλό μνημόνιο, όπως είπε ο κ. Σεφεριάδης, αλλά γιατί η άλλη εναλλακτική που ήταν να επιστρέψει η ομάδα Σαμαρά και Βενιζέλου στην εξουσία εκδικητικά πλέον, όχι απέναντι στο ΣΥΡΙΖΑ, εκδικητικά απέναντι στο λαό που έβγαλε ΣΥΡΙΖΑ, εκδικητικά απέναντι στο λαό που τους έγραψε και πήγε και έβγαλε, έδωσε 62% στο όχι, αυτή η εκδίκηση θα σήμαινε ότι, επειδή ο κ. Σεφεριάδης, ότι τι σημαίνει για την αριστερά αυτό που έγινε από την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, εγώ θα το αντιστρέψω και θα πω ότι τι θα σημαίνει για την αριστερά στο ευρύτερο κοινωνικό πλαίσιο, το ελληνικό αλλά και το διεθνές, ότι έρχεται για πρώτη φορά μια αριστερή κυβέρνηση και όταν βλέπει ότι δεν μπορεί να κάνει κάτι, λέει εγώ δεν μπορώ, φεύγω, πάω στην άκρη και έρχεται κάποιος άλλος. Ποιος? Αυτός που ήταν πριν, όχι κάποιος καινούριος. Αυτός που έρχεται πριν, αυτός που ήταν πριν, ο Σαμαράς και ο Βενιζέλος. Αυτοί επιστρέφουν. Και αν δοθεί μία εικόνα ότι μπορεί αυτό το πράγμα να ανοίξει το δρόμο στην ακροδεξιά, εγώ λέω ότι και αυτό που λέω θα μπορούσε να ανοίξει το δρόμο στην ακροδεξιά. Μέσα από επιχειρήματα, γιατί για σκεφτείτε ότι η επαναφορά των Σαμαράδων και των Βενιζέλων πάλι στην κυβέρνηση θα σήμαινε μετά ότι θα έβγαιναν από τις εφημερίδες τους σκάνδαλα τα οποία έγιναν στο εξάμηνο της διακυβέρνησης, θα έβγαινε μια αφήγηση που θα έλεγε ότι να ο ΣΥΡΙΖΑ ήρθε, του δώσετε την εμπιστοσύνη και αυτοί δεν είναι ικανοί να κάνουν τίποτα, ούτε καν το παλιό μας πρόγραμμα δεν συνέχισαν, θα μπορούσαν κλπ. Άρα προτιμήθηκε να γίνει κάτι το οποίο θα μπορεί στα επόμενα χρόνια
στη βάση πάντα και των διεθνών εξελίξεων να αλλάξει τα πράγματα προς το καλύτερο. Και νομίζω ότι 5 πράγματα τα οποία έχει κατορθώσει και έχει κάνει η κυβέρνηση, ειδικά μετά το Σεπτέμβριο αλλά και πέρσι, τα οποία δεν άπτονται μόνο της ταυτοτικής πολιτικής των δικαιωμάτων όπως το Σύμφωνο Συμβίωσης κλπ. Η ηθαγένεια, μια προσπάθεια εξανθρωπισμού του σοφρονιστικού συστήματος, αλλά είναι πράγματα που πατάνε πάνω στην οικονομική βάση. Ναι, οι φόροι είναι δυσβάσταχτοι, ειδικά σε μια καθημαγμένη οικονομία. Οι φόροι είναι αυτοί οι οποίοι φέρνουν απέναντι σε κάθε προσπάθεια να φύγει αυτή η λιτότητα και να έρθει μια καπιταλιστική ανάπτυξη, να το πω έτσι, οι φόροι είναι αυτοί οι οποίοι τους σταματάνε. Όμως από την άλλη, έχουμε πράγματα τα οποία στην καθημερινότητα χιλιάδων ανθρώπων έχουν να πούν κάτι στη ζωή τους. Όταν έχουμε 2,5 εκατομμύρια ανθρώπους ανασφάλιστους και έχουν τη δυνατότητα να πάνε στο Εθνικό Σύστημα Υγείας, το οποίο Εθνικό Σύστημα Υγείας έχει ανάγκη χιλιάδων προσλήψεων, και οι 3.500 συνολικά προσλήψεις σε ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό δεν είναι πολλές, χρειάζονται τριπλάσιες, μπορεί και τετραπλάσιες. Όμως έχουν αυτή τη δυνατότητα 2,5 εκατομμύρια άνθρωποι να απευθυνθούν στο Εθνικό Σύστημα Υγείας, νομίζω ότι είναι κάτι σημαντικό. Όταν έχουν τη δυνατότητα άνθρωποι οι οποίοι έχουν δεν είχαν πριν τη δυνατότητα να πάνε τα παιδιά τους στο ολοήμερο σχολείο, αλλά έχουν τώρα αυτή τη δυνατότητα, είναι κάτι διαφορετικό. Όταν στα πανεπιστήμια γίνονται μετά από 6 χρόνια 500 προσλήψεις καθηγητών ΔΕΠ, είναι και αυτό κάτι σημαντικό. Υπάρχουν δηλαδή μία σειρά από πράγματα, τα οποία, συγγνώμη, αλλά δεν μπορώ να τα βγάλω έξω από τη σκέψη μου. Το γεγονός δηλαδή ότι 22.000 άνθρωποι έχουν επιδότηση ενοικίου, οι οποίοι ήταν ένα βήμα πριν να γίνουν άστεγοι. Ότι 148.000 οικογένειες έχοντας την κάρτα αλληλεγγύης στα χέρια τους, έχουν 220 ευρώ από το σούπερ μάρκετ να αγοράσουν τρόφιμα, και αυτό έχει ανανεωθεί 10 φορές. Ότι υπάρχει αύξηση 300 εκατομμύριων ευρώ του προϋπολογισμού για την υγεία. Ότι υπάρχει ένα επενδυτικό ταμείο 300 εκατομμύριων ευρώ για την έρευνα. Είναι αυτά πράγματα τα οποία είχαμε πει πριν από τις εκλογές του Ιανουαρίου? Όχι, είχαμε υποσχεθεί πολλά περισσότερα. Σαφώς. Και δεν νομίζω ότι υπάρχει κανείς ο οποίος θα ήθελε να γίνει κυβέρνηση και να πει ότι, ειδικά προερχόμενος από την αριστερά, και να πει ότι ξέρετε κάτι, τώρα δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Η πραγματικότητα είναι ότι αν τελικά φεύγαμε, θα υπήρχε κάτι καλύτερο. Εγώ σε αυτήν την απάντηση, προφανώς, χωρίς να έχω τη σφαίρα τη μαγική μπροστά μου, δεν μπορώ να δώσω απάντηση, γιατί δεν μπορώ να δω το μέλλον. Εικάζω όμως, και σε αυτή τη βάση συμφώνησα, τώρα σας μιλώ σαν άτομο, έτσι, και σαν μέλος του ΣΥΡΙΖΑ, συμφώνησα σε αυτή την αλλαγή που έγινε, τη μετάλλαξη που λέει ο κ. Σεφεριάδης, στην οποία διαφωνώ καθέτος και διαγωνίως, σε αυτό που έγινε πέρυσι τον Ιούνιο και Ιούλιο, γιατί πραγματικά πιστεύω ότι η αριστερά έχει να δώσει πράγματα όταν δεν παρατάει τη μάχη, ακόμα και μέσα στις πιο δύσκολες συνθήκες. Ήμουνα σαν εκπρόσωπος του ΣΥΡΙΖΑ πριν ένα μήνα στην Τινησία, σε ένα συνέδριο της Αραβικής Αριστεράς. Υπήρχαν από όλες τις αφετηρίες Άραβες, κομμουνιστές, αριστεροί κλπ. Από το Μαρόκο μέχρι το Ιράκ. Σας πληροφορώ ότι για τα δικά τους, όσα αφορούν την Αραβική Αριστερά, σφάχτηκαν. Συμφώνησαν στο τέλος του συνεδρίου σε ένα πράγμα, στα πρακτικά, ότι η μεγάλη νίκη του ΣΥΡΙΖΑ δεν ήταν ότι κέρδισε τις εκλογές. Η μεγάλη νίκη του ΣΥΡΙΖΑ ήταν ότι παραδέχθηκε την ήττα του πέρυσι το καλοκαίρι και έμεινε προκειμένου να προσπαθήσει μέχρι να αλλάξει τα πράγματα. Και έκανε καλά που δεν έφυγε από την κυβέρνηση και έμεινε μέσα σε αυτές τις συνθήκες. Και αυτό είναι μια μετάβαση για να περάσω στο τρίτο και τελευταίο κομμάτι της εισήγησής μου, που έχει να κάνει με το διεθνές αντίκτυπο. Δεν είμαι από αυτούς που θα πούνε είτε άσπρο είτε μαύρο, είτε ότι το διεθνές αντίκτυπο ήταν θετικό είτε ήταν αρνητικό. Πιστεύω ότι υπάρχουν κομμάτια αριστερών, και να το πω όχι μόνο αριστερών, προοδευτικών γενικά, κοινωνικά και πολιτικά ανθρώπων στην Ευρώπη, οι οποίοι, βλέποντας αυτή τη μνημονιακή συμφωνία του ΣΥΡΙΖΑ, είπαν ότι αυτό είναι ένα παράδειγμα το οποίο δεν πρέπει να επαναληφθεί από άλλη αριστερά, από άλλο κομμάτι της αριστεράς που ενδεχομένως θα κληθεί να κυβερνήσει στην Ευρώπη, και άρα ήταν μια απογοήτευση για αυτούς μέχρι μια αλλαγή της πολιτικής τους θέσης και στάσης, μέχρι σε ένα ευρύτερο φάσμα ανθρώπους οι οποίοι είπαν αυτό που σας είπα πριν, που είπαν ακριβώς στο συνέδριο της Αραβικής Αριστεράς, ότι αυτό το πράγμα έπρεπε να κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ, έπρεπε να μείνει στην κυβέρνηση και να φάει, να το πω πολύ λαϊκά, να φάει όλη τη βρωμιά επάνω στο κεφάλι του, προκειμένου κάποια πράγματα να γίνουν καλύτερα για την καθημερινότητα των ανθρώπων και να κρατήσει την άμυνα σε μια Ευρώπη όπου ο λαϊκισμός και η ακροδεξιά έχει μια φοβερή επέκταση,
να κρατήσει την άμυνα έτσι ώστε να αλλάξουν πράγματα. Όχι γιατί η Ευρωπαϊκή Ένωση ως τέτοια με τη συνθήκη της Λισαβόνας είναι κάτι που αλλάζει. Προσωπική μου άποψη, φίλες και φίλοι, είναι ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως έγινε μετά τη συνθήκη της Λισαβόνας και αυτό που λέμε πολύ σχηματικά πολλές φορές, ότι ξεχάστηκαν οι ιδρυτικές της αξίες, αυτές του κοινωνικού κράτους, παραδοσιακής σοσιαλδημοκρατίας, αυτό το πράγμα είναι κάτι το οποίο δεν έχει τέλος, γίνεται όλο και πιο βάρβαρο, γίνεται όλο και πιο προσβλητικό αλλά και επιβλητικό στις εθνικές κυβερνήσεις και δημιουργεί μια κοινωνία, όχι πλέον 2 τρίτων που λέγαμε πριν, δημιουργεί μια κοινωνία 1 τρίτου πλέον στην Ευρώπη, όπου υπάρχει μια ελίτ η οποία αποφασίζει, κάνει κουμάντο και οι υπόλοιποι, τα λαϊκά ή και τα μεσαία στρώματα, δέχονται όλες τις φαλιάρες και τις επιπτώσεις αυτής της κρίσης. Η απάντηση σε αυτό είναι κάτι στα πλαίσια μιας διαχείρισης του συστήματος. Εδώ για μένα υπάρχουν δύο κατευθύνσεις. Η μία είναι η οραματική, η στρατηγικού στόχου απάντηση, που λέει ότι η Ευρώπη πρέπει να αλλάξει. Πρέπει οι κοινωνίες να πάρουν την κατάσταση στα χέρια τους μέσα από συλλογικότητες, μέσα από καθεστώς, από σκέψεις αλληλεγγύης, στην οποία όμως παρούσα φάση βλέπουμε ότι αυτό χτυπιέται βάναυσα από τις πολιτικές που η Ευρωπαϊκή Ένωση ακολούθησε και από χιλιάδες πράγματα τα οποία έρχονται και δένουν μαζί με αυτό, και άρα ενισχύεται ακροδεξιά, ενισχύονται φυγόκεντρες τάσεις από όχι από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από μια διάθεση συνεργασίας με των ευρωπαϊκών κρατών. Και δεν θέλω να ξεχάσω ποτέ ότι όταν δεν υπήρχε η Ευρώπη ενωμένη, όλο το ιστορικό παράδειγμα από το 50 και μετά. Αν πάμε πριν, η Ευρώπη ήταν μια ήπειρος η οποία στην νεότερη και σύγχρονη ιστορία της, τα έθνη της πολεμούσαν με διάφορους τρόπους μεταξύ τους. Προκάλεσαν 2 παγκόσμιους πολέμους. Σε μια λοιπόν εποχή που το όραμα εθνικιστικής αναδίπλωσης αλλά και εθνικού παροξισμού ανεβαίνει σε μια σειρά από χώρες, νομίζω ότι η απάντηση θα πρέπει να είναι πάρα πολύ προσεκτική στο στρατηγικό, αλλά και στο τι κάνουμε αυτή τη στιγμή. Και στο τι κάνουμε αυτή τη στιγμή επιμένω ότι στα πλαίσια αυτών των δυνατοτήτων που έχει η Ελλάδα σαν χώρα που είναι, αυτών των δυνατοτήτων που έχει ο ΣΥΡΙΖΑ στην κοινωνία που βρίσκεται. Η καλύτερη επιλογή πέρσι το καλοκαίρι ήταν αυτή που ακολουθήθηκε. Από εκεί και πέρα, αν κάναμε μια άλλη συζήτηση, θα υπήρχαν δεκάδες πράγματα να σας πω υπέρ και δεκάδες πράγματα να σας πω κατά, σε λάθη και παραλήψεις που έχουν υπάρξει από τότε από την κυβερνησιμότητα. Και κάτι άλλο για να κλείσω, ότι αυτή η απόφαση σήμαινε ότι μία άλλη απόφαση πέρσι τον Ιούλιο θα έβγαζε μια για πάντα από τη σκέψη όχι μόνο της ελληνικής κοινωνίας αλλά και της ευρωπαϊκής την έννοια κυβερνησιμότητα από την αριστερά. Αυτή λοιπόν η κυβερνησιμότητα, η οποία για μένα είναι πάρα πολύ σημαντική σε αυτό το μεταβατικό στάδιο που πιστεύω ότι βρίσκεται η Ευρώπη, έτσι ώστε να πάμε σε ακόμα πιο προοδευτικές και χειραφετημένες καταστάσεις και όχι σε καταστάσεις οι οποίες βλέπουν να έρχονται από τα ανατολικά και βόρεια της Ευρώπης με τον ευρωσκεπτικισμό, τον λαϊκισμό και τον φασισμό. Και τέλος, το τι σημαίνει αριστερά, ειδικά όταν αναλαμβάνει να πάρει μια κυβέρνηση στα πλαίσια της αστικής διαχείρισης του συστήματος και στα πλαίσια καπιταλισμού και σε νεοφιλελεύθερο κιόλας πλαίσιο. Έχουμε παραδείγματα, πολύ πριν από το ΣΥΡΙΖΑ, ότι κόμματα και κυβερνήσεις οι οποίες ήταν πολύ πιο αριστερά από το ΣΥΡΙΖΑ, στις συγκεκριμένες στιγμές πήραν αποφάσεις οι οποίες ήταν κόντρα με τις θέσεις τους και τις ιδέες τους. Όταν το 1991 κατέρευσε η Σοβιετική Ένωση, τα μέτρα λιτότητας που μέχρι το 1998-1999 που ήρθε ο Τσάβες πήρε ο Κάστρο στην Κούβα, ήταν μέτρα πολύ σκληρής λιτότητας. Έγινε γιατί πρόδωσε την αριστερά ο Κάστρο ή γιατί ξαφνικά το ΚΚ Κούβας έγινε ένα νεοφιλελεύθερο κόμμα? Όχι, ήταν μια κατάσταση ότι πώς θα επιζήσουμε και δεν θα έρθουν τώρα να μας διαλύσουν οι Αμερικάνοι. Άρα, πολύ σκληρά μέτρα λιτότητας μέχρι να έρθει ο Τσάβες και να βοηθήσει αυτό το εγχείρημα στην προσπάθεια του να εξαπλώσει το παράδειγμα. Μπορώ να πω κι άλλα. Αλλά εδώ θα κλείσω γιατί μίλησα πιο πολύ και από το Μάκη. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και τον Νεκτάριο. Και πάμε στον Δημοσθένη τον Παπαγάτο, στον Μεσόπουλο. Ναι, θέλω να ευχαριστήσω και εγώ για την πρόσκληση. Προσπαθώντας καταρχάς να απαντήσω στο ερώτημα που το κάνω σε μεγαλύτερη συνέχεια, αλλά στο ερώτημα της εκδήλωσης στο κεντρικό, τι αλλάζει, τι άλλαξε, το όχι και για ποια αλλαγή μπορεί να μιλάμε ένα χρόνο μετά. Μολονότι δεν συμπαθώ τη σκέψη
με ιστορικές αναλογίες, γιατί καταργούν αυτό που κάθε φορά είναι ένα ιστορικά πρωτότυπο και μοναδικό γεγονός. Εάν θέλει κανείς να παρακολουθήσει μία κακώς εννοούμενη ρεαλιστική σκέψη, θα έλεγε ότι το Πολυτεχνείο του 1973 όχι μόνο δεν ανέτρεψε τη Χούντα, αλλά στην πραγματικότητα την επαύριο ακυρώθηκε και το πείραμα φιλελευθεροποίησης του Μαρκεζίνη, και αυτό που είδαμε ήταν ένα πιο αυταρχικό καθεστώς. Ο Δεκέμβρης του 2008 όχι μόνο δεν ανέτρεψε την κυβέρνηση Καραμανλή, αλλά μετά από μερικούς μήνες είχαμε μία γεωμετρική άνοδο της ακροδεξιάς και μία υποχώρηση τέτοια που αποτέλεσε το προήμιο περαιτέρω αυταρχισμού του καθεστώτος. Οι πλατείες του 2011 όχι μόνο δεν ανέτρεψαν την κυβέρνηση Παπανδρέου ή τουλάχιστον δεν διέκοψαν την μνημονιακή της πορεία, στην πραγματικότητα υπήρξαν από μια ορισμένη άποψη το προήμιο για μια κυβέρνηση υπό το Σαμαράκι με μια ασίδωτη Χρυσή Αυγή στους δρόμους. Και το όχι μόνο δεν σταμάτησε τα μνημόνια, αλλά μετά την επικράτησή του, σήμερα, ένα χρόνο μετά, βρισκόμαστε στο τρίτο μνημόνιο, σε ολική επαναφορά των ηττημένων κομμάτων του Μένουμε Ευρώπη, σε μια αντιπίθεση των κομμάτων αυτών, και αυτό σηματοδοτεί η πρόταση για Εξεταστική Επιτροπή, για να δούμε τι πήγε λάθος με την πρώτη κυβέρνηση και πόσο ψάχτηκε σε ένα πλαν B ή όχι. Φαινόμενα αντιπολιτικής και αποχής που καταγράφηκαν στις εκλογές του Σεπτέμβρη. Και ταυτόχρονα μια αριστερά η οποία, όσο και αν δεν συνθηκολόγησε, όσο και αν κράτησε τη σημαία του όχι, όχι μόνο δεν έχει καταφέρει να έχει κοινοβουλευτική εκπροσώπηση, η δυνατότητά της να κινητοποιεί φάνηκε ότι είναι εξαιρετικά ισχνή από την πορεία μνημόσυνου της προηγούμενης Τρίτης με τους μερικές εκατοντάδες για τον ένα χρόνο στο Σύνταγμα. Με αυτή την έννοια τι κερδίσαμε με το όχι? Εάν κανείς βλέπει τα πράγματα επί το αστικότερο, θα μπορούσε να προσθέσει και τα capital controls, δεν είχαμε πέρσι, φέτος έχουμε. Και άρα να πει ότι κάθε φορά που οι κοινωνίες θέλουν να δουν λίγο πιο πέρα από τον πόη τους, αυτό που στην πραγματικότητα συμβαίνει είναι να κάνουν τα πράγματα χειρότερα ή τουλάχιστον να μην αλλάζουν τίποτα. Είμαι απολύτως αντίθετος στην άποψη που περιγράφω. Νομίζω ότι το υπενήχθηκε ο Μάκης πριν, θα το πω και με δικά μου λόγια τώρα. Στο όχι της 5ης Ιουλίου, της περσινής 5ης Ιουλίου, οφείλουμε την επώδυνη αλλά ηχηρή επιβεβαίωση ότι στα χρόνια της νεοφιλελεύθερης καπιταλιστικής διεθνοποίησης και της κρίσης επίθεσης, δεν υπάρχει καμία δυνατότητα ομαλής ή δια της ομαλότητας επίτευξης καμίας πολιτικής ανατροπής άξιας του ονόματός της, αν θέλουμε να μιλάμε σοβαρά. Και στα ίδια χρόνια, στην ίδια περίοδο, δεν υπάρχει καμία δυνατότητα, όχι για μια μετριοπαθώς αριστερή κυβέρνηση, όπως ήταν η πρώτη ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ, αλλά ούτε καν για μια στοιχειωδώς αποκλίνουσα δεξιά, όπως ήταν η Ισπανική και η Πορτογαλική, όταν ξεπέρασαν το 3% που μπαίνει όριο από την Κομισιόν, από το Σύμφωνο Δημοσιονομικής Σταθερότητας. Δεν υπάρχει κανένα περιθώριο ούτε καν για μια στοιχειωδώς αποκλίνουσα κυβέρνηση να μπορέσει να υλοποιήσει ένα πρόγραμμα που κάπως να ξεφεύγει λίγο από την νεοφιλελεύθερη ορθοδοξία για το χρέος, τα ελλείμματα, τα πλεονάσματα και τη συμπίεση μισθών και δικαιωμάτων. Χρωστάμε αυτή την οδυνηρή αλλά απολύτως πραγματική, όχι ανακάλυψη, αλλά επιβεβαίωση στο όχι, και νομίζω ότι είναι κρίσιμο για όσους και όσες θεωρούν ότι έχει ακόμα νόημα να μιλάμε στο όνομα της αριστεράς, είμαι από αυτούς. Μας υποχρεώνει αυτή η επιβεβαίωση, εν πάση περιπτώσει, να σκεφτόμαστε με ποιο τρόπο δεν θα κάνουμε την υποκειμενική μας αδυναμία, την αδυναμία που έχουμε σήμερα, δεν μιλάμε από θέση ισχύως αυτή τη στιγμή, πώς δεν θα κάνουμε την υποκειμενική μας αδυναμία δικαιολογία για την περαιτέρω ενσωμάτωση στο υπάρχον, για την καθήλωση, για το να βαφτίζουμε το κρέας ψάρι. Αυτό εισαγωγικά σε ό,τι θα ακολουθήσει. Το δεύτερο σημείο εισαγωγικό πριν πω στα του δημοψηφίσματος είναι ότι υπάρχει εδώ και πολλά χρόνια μια συζήτηση κατά πόσο τα δημοψηφίσματα είναι μέσα και οχήματα λαϊκής χειραφέτησης ή μέσα χειραγώγησης της λαϊκής βούλησης, ή για να το πούμε με περισσότερη μετριοπάθεια,
ή αν τα δημοψηφίσματα είναι ένας τρόπος ώστε οι κυβερνώντες να εκβιάζουν ή να αποκομίζουν την νομιμοποίηση και με αυτόν τον τρόπο να εγκλωβίζουν στη στρατηγική τους κυβερνόμενους. Εάν πιστεύαμε τον Ιούλιο του 2015 τους «Μένουμε Ευρώπη», το δημοψήφισμα ήταν το αποκορύφωμα μιας τυχοδιοκτικής, καιροσκοπικής, εθνολαϊκιστικής στρατηγικής της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ. Εάν πιστεύαμε το ΚΚΕ, το δημοψήφισμα ήταν μια προσπάθεια εκ μέρους της κυβέρνησης να εγκλωβιστεί η ελληνική κοινωνία μεταξύ του κακού μνημονίου Juncker και του καλού μνημονίου Τσίπρα. Στην πραγματικότητα, το δημοψήφισμα ήταν μια λαϊκή κινητοποίηση από αυτό που λένε οι πολιτικοί επιστήμονες σήμερα, σπάνια τη βρίσκει κανείς στα χρόνια μετά την κατοχή. Μια κινητοποίηση που έβγαλε κόσμο, έβγαλε πάνω από 6 εκατομμύρια ανθρώπους, με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, στον δρόμο, στις κάλπες, στις γειτονιές, διότι υπήρχε διακύβευμα πολύ ευρύτερο από αυτό που περιέγραψαν οι δύο προηγούμενες λογικές, του ΚΚΕ και των «Μένουμε Ευρώπη». Ταυτόχρονα όμως, το δημοψήφισμα ήταν μια απέλπιδα προσπάθεια, μια απελπισμένη προσπάθεια της πρώτης κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ, να βάλει ένα φρένο σε μια διαρκώς διολυσθένουσα πορεία από την επαγγελία του τερματισμού της λιτότητας μέσα στην Ευρωζώνη προς την αμοιβαία υποφελή συμφωνία, και όταν η συμφωνία της 20 Φλεβάρη έδειξε ότι δεν υπάρχει δυνατότητα για μια αμοιβαία υποφελή συμφωνία, στην πραγματικότητα αυτό που κατοχύρωσε η 20 Φλεβάρη ήταν την παραίτηση της κυβέρνησης από κάθε προσπάθεια να εφαρμόσει το πρόγραμμα που εξήγηλε προεκλογικά και με το οποίο κέρδισε τις εκλογές. Όταν λοιπόν φάνηκε ότι η αμοιβαία υποφελή συμφωνία είναι μη πραγματοποιήσιμη, μη υλοποιήσιμη, η επόμενη διολίσθηση ήταν προς τον έντιμο συμβιβασμό, και το πόσο έντιμος ήταν ο συμβιβασμός, νομίζω ότι το κείμενο του Τρίτου Μνημονίου μιλάει γι' αυτό και δεν χρειάζεται να πει κανένας τίποτα. Για τον κόσμο ο οποίος νιώθει ηττημένος από την ακύρωση και τη μετάλλαξη του όχι σε ναι, και δει για τον κόσμο ο οποίος δεν είχε καμία εμπλοκή στα εσωτερικά του ΣΥΡΙΖΑ, στα εσωτερικά της κυβέρνησης, κινητοποιήθηκε από την προσδοκία του τερματισμού της λιτότητας και των μνημονίων, κινητοποιήθηκε από την προσδοκία να πάνε τα πράγματα καλύτερα στη ζωή του. Δεν έχει καμία σημασία ή έχει ελάχιστη σημασία πώς επέδρασε το τι συνέβη στο εσωτερικό του ΣΥΡΙΖΑ και της κυβέρνησης, στο τελικό αποτέλεσμα και στο πώς τοποθετήθηκε ο Πρωθυπουργός και το πώς τέλος πάντων χειρίστηκε το δημοψήφισμα της 5ης Ιουλίου. Νομίζω όμως ότι έχει σημασία να θυμάται κανείς αυτό που λέει ο Γκράμψη, ότι η ιστορία μιας χώρας πολλές φορές γίνεται η ιστορία ενός κόμματος. Το να πει κανείς την ιστορία ενός κόμματος σημαίνει το να λέει την ιστορία μιας χώρας. Και από αυτή την άποψη, πράξεις, παραλήψεις, αποφάσεις, τοποθετήσεις στο πλαίσιο ενός κόμματος και στο πλαίσιο μιας κυβέρνησης που υποστηρίζεται από ένα κόμμα, μπορεί να έχουν και είχαν βαρύτητα και σημασία πολλαπλάσια αυτών που θα είχαν σε κανονικές περιόδους, σε μη οριακές περιόδους, σε περιόδους κανονικότητας. Και το λέω αυτό γιατί έχω προσκληθεί εδώ σε ένας εκ των μελητών του βιβλίου «Το όχι που έγινε ναι», που παρακολουθεί την πορεία του ΣΥΡΙΖΑ από το 2012 μέχρι και την διάσπαση και τις εκλογές του Σεπτέμβρη, και προσπαθεί να δείξει ότι ο τρόπος με τον οποίο το όχι έγινε ναι δεν ήταν ένας κεραυνός εν αιθρία, δεν ήταν, όπως λένε διάφοροι, μια προδιαγεγραμμένη έκβαση, ήταν μεταξύ πολλών άλλων, αλλά σε πολύ μεγάλο βαθμό, το αποτέλεσμα της έκβασης ενός αγώνα που διεξαγόταν στο κόμμα τουλάχιστον από το 2012, ενός αγώνα για το πώς και με ποιους όρους και με ποια ρητορική και με ποιες κοινωνικές συμμαχίες ο ΣΥΡΙΖΑ θα γινόταν κυβέρνηση, ενός αγώνα που δόθηκε και δεν δόθηκε μόνο διακειμένων και διαρθρογραφίας, αλλά και με πολλούς άλλους τρόπους, ενός αγώνα που δόθηκε αλλά χάθηκε. Μέρος αυτού του αγώνα ήταν το να μην αγνοηθούν οι πολύ ηχηρές προειδοποιήσεις πολλών ετών πριν ο ΣΥΡΙΖΑ γίνει κυβέρνηση,
Το πώς δηλαδή οι ελίτ αντιμετώπισαν την πρωτοβουλία Παπανδρέου το 2011 για δημοψήφισμα. Το τι υπήρξε η κυπριακή εμπειρία του Μπεϊλίν. Το τι ήταν η συνεδριακή θέση του 2013 του ΣΥΡΙΖΑ που έλεγε ότι είμαστε έτοιμοι για όλα τα ενδεχόμενα και αν εκβιαστούμε και τα πράγματα πάνε έως το τέλος, εμείς είμαστε έτοιμοι να υπερασπιστούμε τις συνεδριακές μας αποφάσεις και το πρόγραμμά μας με κάθε κόστος και με κάθε τρόπο. Δεν υπήρχε δηλαδή άποψη, τουλάχιστον σε επίσημα κομματικά ντοκουμέντα, ότι θα πάμε στην διαπραγμάτευση, θα τους πούμε τις θέσεις μας και αυτοί ως λογικοί άνθρωποι θα ακούσουν λογικά επιχειρήματα και από κοινού θα βγάλουμε λογικές αποφάσεις. Να μην αγνοηθεί, και δόθηκε πολύ σοβαρή μάχη γι' αυτό, το πολύ μεγάλο και το πολύ ηχηρό καμπανάκι της 20ης Φλεβάρη, με το οποίο η πρώτη κυβέρνηση που χρονόταν και δεσμευόταν να αποπληρώσει στο ακέραιο και έγκαιρα ένα χρέος το οποίο η ίδια αναγνώριζε ως μη βιώσιμο και άρα ένα χρέος που δεν μπορούσε να εξεπληρωθεί, να μην αγνοηθεί το σαμποτάζ προς την ίδια την κυβέρνηση που ξεκίνησε τουλάχιστον από τις 5 Φλεβάρη, 10-15 μέρες δηλαδή αφού το ΣΥΡΙΖΑ ανέλαβε κυβέρνηση, η πρώτη κίνηση που κάνει η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα είναι η άρση του waiver, ένα εμπόδιο δηλαδή στην κυβέρνηση να έχει φτηνό δανεισμό, ακριβώς με τη δικαιολογία ότι η νέα κατάσταση σημαίνει αχαρτογράφητα νερά, δεν μπορούμε να εμπιστευτούμε τη νέα κυβέρνηση. Στο βαθμό λοιπόν που δεν αναλαμβάνει ίδια δεσμεύσεις ότι θα συνεχίσει την πέμπτη αξιολόγηση, το Μέλ Χαρδούβελη, το δεύτερο μνημόνιο, τις υποχρεώσεις αυτές, δεν δεχόμαστε και εμείς να τις παράσχουμε φτηνό δανεισμό και άρα προστρομοστεί πρώτα ίδια και μετά το συζητάμε. Δόθηκε πολύ σοβαρή μάχη προκειμένου αυτές οι προειδοποιήσεις να μην αγνοηθούν, στο βαθμό που αυτές οι προειδοποιήσεις ήταν πολύ ισχυροί δείκτες για το ότι η διαπραγμάτευση είναι μια διαδικασία ισχύως και όχι δικαίου, και όταν πας σε μια διαδικασία που παίζεται ισχύς έναντι ισχύως, αυτό που πρέπει να προτάξεις είναι ισχύς και όχι λογικά επιχειρήματα. Οι εταίροι, οι δανειστές, οι θεσμοί, όπως κατ' εφημισμόν αποκλήθηκαν και αποκαλούνταν για 5-6 μήνες από την πρώτη κυβέρνηση, είχαν ένα πολύ αξιόπιστο όπλο να αντιτάξουν απέναντι στην κυβέρνηση, τη διακοπή της ρευστότητας. Θυμίζω, πηγαίναμε στην 20η Φλεβάρη με πολύ σοβαρό κίνδυνο να κλείσει η στρόφιγγα και να υπάρχει ένας χρηματοπιστωτικός τραγκαλισμός και κανείς δεν πίστεψε ότι μπλόφαρε κανένας. Και στην πραγματικότητα, έχοντας ακόμα και ένα δυναμικό που συμμετείχε στη διαπραγμάτευση, δει ότι ο μόνος λόγος για να παραμένει, ειδικά μετά την 20η Φλεβάρη, κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ, ήταν για να προετοιμάσει μια ρήξη ή να προετοιμάσει την ανταπόκρισή της στο ενδεχόμενο η ρήξη να είναι επιλογή των αντιπάλων και όχι δική μας. Αυτό το πολύ λογικό, αυτή η πολύ λογική σκέψη, ότι οι τύποι το πάνε στα άκρα, άρα πρέπει να έχουμε να αντιτάξουμε ισχύ, αυτό το πολύ λογικό επιχείρημα και αυτή η πολύ λογική σκέψη στην πραγματικότητα δεν απασχόλησε ή απασχόλησε ελάχιστα. Και νομίζω ότι αν κάναμε ένα λάθος στο βιβλίο που φτιάξαμε με τον Χρήστο τον Λάσκο, ένας συλλογικός τόμος είναι γύρω στους 15-18 ανθρώπους που εκείνη την περίοδο είχαμε την ίδια αγωνία και γράφαμε περίπου τα ίδια πράγματα. Εάν κάναμε ένα λάθος, ήταν ότι δεν συμπεριλάβαμε τα ίσως 10 ή 15 non-papers του Μεγάρου Μαξίμου, που όταν όλοι βλέπαν ότι τα πράγματα πάνε σαν διέξοδο και ότι η επιλογή της άλλης πλευράς δεν είναι η αμοιβαία αποφελή συμφωνία, είναι τρίτο μνημόνιο. Το Μέγαρο Μαξίμου καθησύχαζε ότι η αμοιβαία αποβολή συμφωνία είναι θέμα χρόνου. Και το έκανε από τα τέλη Φλεβάρη. Γι' αυτό και όταν ακούω το τι θα έπρεπε να κάνουμε, τι έπρεπε να κάνει η κυβέρνηση στις 5 Ιουλίου, στις 6, στις 7, μας λέγανε Grexit. Τι να κάναμε, να μέναμε χωρίς φάρμακα, να μην έχουμε καύσιμα. Όταν το ακούω αυτό λίγο τα παίρνω. Και τα παίρνω όχι για δημοψήφιμους, τα παίρνω γιατί όταν μια κυβέρνηση αντιμετωπίζει το πολύ πιστικό, το πολύ αξιόπιστο σενάριο του χρηματοπιστωτικού στραγγαλισμού, δεν λέει αυτό που λεγόταν προεκλογικά ότι οι αγορές θα χορεύουν με τα ούλια και η Μέρκελ θα είναι μαζί μας και θα αξιοποιεί την νίκη του ΣΥΡΙΖΑ απέναντι στο Σόιμπλε, ο οποίος είναι ακραίος, γιατί αυτά λέγονταν τότε. Αυτό που προσπαθεί να κάνει, εάν δεν έχει ρευστότητα, χρήμα, ισχύ να αντιτάξει απέναντι σε αυτό που της αντιτάσσεται, αυτό που πρέπει να κάνει, θα έπρεπε να κάνει και δεν το έκανε, είναι να αξιοποιήσει το δεύτερο πλεονέκτημά της, που είναι η ευρύτατη, η πρωτόγνωρη λαϊκή αποδοχή που είχε το πρώτο μήνα, το πρώτο δίμηνο, το πρώτο τρίμηνο μετά τις 25 Γενάρη που εκλέχθηκε η κυβέρνηση ο ΣΥΡΙΖΑ.
Δεν είμαι της άποψης, και θα πω μετά στο καθηκοντολόγιο, το οποίο δεν θα το αποφύγω, ότι ήταν δυνατόν απλά δια του φρονήματος, απλά δια της προπαγάνδας, να ετοιμαστεί ο λαός, και αν ετοιμαζόταν και έβγαινε στον δρόμο, θα μπορούσε από μόνο του αυτό να επαρκέσει για να αντικρούσει τις απειλές των εταίρων. Σε συνθήκες μεταδημοκρατίας, και αν θέλουμε να είμαστε στοιχειοδός σοβαροί και συνεπείς με τις αναλύσεις μας, η ελίτ, όχι γενικώς η Ευρώπη, γιατί η Ευρώπη γενικώς δεν υπάρχει, το Eurogroup, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, η Κομισιόν που απειλούσαν με χρεοκοπία λίγο πριν το δημοψήφισμα, και απειλούσαν με πραγματικά χαρτιά, δεν ήταν φούσκες, δεν ήταν απειλές και λόγια του αέρα. Οι ελίτ λοιπόν δεν έχουν καμία διάθεση να λάβουν υπόψη είτε τις εκλογές, είτε τα δημοψηφίσματα, είτε τον νοσοκομματικό συσχετισμό μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ, είτε το γεγονός ότι 109 από τους 203 της Κεντρικής Επιτροπής ήταν ενάντια στο το μνημόνιο και λέγαμε δεν μπορεί να είναι αυτό το πρόγραμμα της αριστεράς και δεν μπορεί αυτό να γίνει αποδεκτό. Η ελίτ λοιπόν φάνηκε στις 12 Ιουλίου του 2015 ότι ήταν απολύτως αδιάφορες απέναντι σε αυτό με το οποίο φοβούσε όχι μόνο η ελληνική κοινωνία, αλλά και μια διεθνής κοινή γνώμη που στις 12-13 Ιουλίου έλεγε This is a coup. Θυμίζω δηλαδή την καμπάνια με την οποία καταγγελόταν η προσπάθεια χρηματοπιστωτικού στραγγαλισμού προκειμένου να επιβληθεί το τρίτο μνημόνιο. Η ανταπόκριση της κυβέρνησης στο This is a coup, τόσο πριν όσο και στις 12-13, ήταν να επικαλείται τις ανακοινώσεις των κομμάτων της Ευρωπαϊκής Αριστεράς, τα οποία δήλωναν την εμπιστοσύνη τους στην κυβέρνηση, διότι αυτή ξέρει τι κάνει. Και εφόσον αυτή ήταν που έβγαλε τον κόσμο στον δρόμο και κέρδισε το δημοψήφισμα, αυτή μπορεί να διαχειριστεί εν λευκό και τη λαϊκή εντολή όπως νομίζει καλύτερα. Δηλαδή, τι μπορούσε να κάνει και τι ήταν αυτό που στην πραγματικότητα έκανε, εφόσον δεν μπορούσε να υλοποιήσει ένα πρόγραμμα υπό τον δυσμενέστατο διεθνή συσχετισμό στον οποίο προσπάθησε να το κάνει, τα κόμματα της Ευρωπαϊκής Αριστεράς λέγανε στην κυβέρνηση: κάνει το αντίθετο. Και δεν τρέχει τίποτα. Αφού δεν μπορείς να κάνεις αυτό που θέλεις, τότε αριστερή κυβέρνηση είναι ακόμα και το να κάνεις το αντίθετο. Στην πραγματικότητα, όσο αλήθεια είναι ότι η 12η και η 13η Ιουλίου δεν υπήρξε γενικώς προδοσία, γιατί όποιοι μιλάνε για προδοσία είναι σαν να εννοούν ότι μπορούμε να κάνουμε πάλι τα ίδια. Να λέμε ότι θα χορεύει η Μέγερ Πεντοζάλη, να λέμε ότι θα σκίσουμε το μνημόνιο σε μία μέρα, να λέμε ότι θα πάρουμε σε μία μέρα πίσω το λιμάνι του Πειραιά. Και την κρίσιμη στιγμή αυτό που θα αρκέσει θα είναι το φρόνημα. Δεν γίνεται έτσι στην πραγματικότητα. Όσο αλήθεια λοιπόν είναι ότι η 12η Ιουλίου δεν ήταν προδοσία, αλλά ήταν ήττα, άλλο τόσο αλήθεια είναι ότι όταν ητάσαι, δεν σε υποχρεώνει απολύτως τίποτα να προσχωρήσεις στο στρατόπεδο του αντιπάλου και να κάνεις ακριβώς αυτά τα οποία έκανε ο αντίπαλος και σε κατάγγειλες, ακριβώς αυτά τα οποία δεν μπορεί να κάνει ο αντίπαλος σήμερα. Και από αυτή την άποψη έχει απόλυτο δίκιο ο Σαμαράς να λέει ότι η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ σήμερα κάνει αυτά που δεν μπορούσαμε να κάνουμε εμείς. Κάνοντας αυτά που δεν μπορούν να κάνουν, και δεν έχει γίνει πρώτη φορά στην Ευρώπη, η Ιταλία του Ανιέλη με τη γνωστή δήλωση ότι μόνο η αριστερά μπορεί να κάνει σήμερα αυτά που δεν μπορεί να κάνει η δεξιά, είναι ένα παράδειγμα από τα πίσω που αξιοποιείται στο έπακρο. Κάνοντας ο ΣΥΡΙΖΑ αυτά σήμερα, δεν είναι μέρος ενός αντίπαλου συσχετισμού στην Ευρώπη. Είναι μέρος του κακού συσχετισμού που πρέπει να ανατραπεί στην Ευρώπη. Κάνοντας αυτά που κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ σήμερα, δίνει το επιχείρημα στους υποδέμους ή στον μπλόκο, μάλλον στους αντιπάλους του υποδέμους, στους αντιπάλους του μπλόκου, στους αντιπάλους της Ευρωπαϊκής Αριστεράς, να λένε το πολύ απλό. Ο δικός σας μας έλεγε άλλα και έκανε άλλα. Άρα και εσείς τα ίδια θα κάνετε. Προκειμένου να μείνετε στην κυβέρνηση, προκειμένου δηλαδή από εκεί που η κυβέρνηση ήταν μέσω ενάντια στη λιτότητα να γίνει σκοπός για τον εαυτό της, θα είστε μία από τα ίδια. Άρα there is no alternative. Και με αυτή την έννοια, αυτό που παρακολουθούμε σήμερα είναι η ολική επαναφορά των κομμάτων του There's no alternative στη λογική ότι δεν κάνετε τίποτα διαφορετικό. Και όχι μόνο δεν κάνετε τίποτα διαφορετικό, μας έχετε φορτώσει και τα capital controls. Ένα πράγμα είναι να μιλάει κανείς για ήττα σε μια διαπραγμάτευση ή σε μια αντιπαράθεση στην οποία ο συσχετισμός είναι αρνητικός. Ένα πολύ διαφορετικό πράγμα είναι η διαχείριση του όχι μόνο στις 12 Ιουλίου, αλλά και στις 21 Αυγούστου, όταν ο Τσίπρας, αγνοώντας την απόφαση της Κεντρικής Επιτροπής, που έλεγε ότι δεν μπορούμε να πάμε σε εκλογές εάν δεν έχουμε συνεννοηθεί πρώτα ποιο θα είναι το πρόγραμμά μας,
προκήρυξε εκλογές στην πραγματικότητα επιβάλλοντας πραξικοπηματικά, κάνοντας χρήση των συνταγματικών του αρμοδιοτήτων και δικαιωμάτων απέναντι στο κόμμα, επιβάλλοντας τελικά το τρίτο μνημόνιο ως πρόγραμμα του κόμματος. Και είναι αξιοσημείωτο για όποιον είτε συμμετείχε είτε όχι στην ιστορία του ΣΥΡΙΖΑ, το γεγονός ότι οι μαζικές αποχωρήσεις, η αποχώρηση του γραμματέα, η αποχώρηση της πλειοψηφίας της νεολαίας, η αποχώρηση των οργανώσεων τάσεων σε όλη την Ελλάδα, δεν έγινε στις 12 ή στις 13 Ιουλίου του This is a coup. Γιατί όλοι τότε είπαν ότι ακόμα και αν κάποιοι τα λέγανε αδιάφορο, όταν χάνεις, το τι έλεγες δεν αφορά κανέναν. Έγινε στις 21 Αυγούστου, όταν φάνηκε ότι αυτό που ήταν πραξικόπημα στην πραγματικότητα υιοθετούνταν ως πρόγραμμα κυβερνητικό ενός κόμματος που επέμενε να μιλάει στο όνομα της αριστεράς. Και με αυτή την έννοια, αυτή η πραξικοπηματική μεθόδευση ήταν που άλλαξε το χάρτη, αυτό που σήμερα είναι ο ΣΥΡΙΖΑ και που με μία έννοια ήταν αυτή που επέτρεψε όχι μόνο το να περάσει το μνημόνιο χωρίς αντιστάσεις, στην πραγματικότητα να πάει σπίτι του ένα δυναμικό το οποίο πέρασε από φωτιά και σίδερο ένα διάστημα πριν. Το δυναμικό που περασπίστηκε το Δεκέμβρη, που έδωσε τα πάντα στις πλατείες, που στάθηκε όρθιο την περίοδο του 2012-2014, που κέρδισε τις ευρωεκλογές και που πρωταγωνίστησε στο δημοψήφισμα. Με αυτό το δυναμικό ξεμπέρδεψε ο Τσίπρας τον Αύγουστο του 2015. Με αυτό το δυναμικό θα ήθελε πάρα πολύ να είχε ξεμπερδέψει πολύ νωρίτερα ο Σόιμπλε, αλλά δεν του βγήκε. Και αυτό το δυναμικό είναι πάρα πολύ κρίσιμο πώς θα τοποθετείτε, πώς θα πολιτεύετε, πού θα βρίσκετε από εδώ και στο εξής. Όχι μόνο τα κομματικά μέλη, όχι μόνο τα κομματικά στελέχη, οι άνθρωποι που προσέβλεπαν, που ήλπισαν, που δώσανε μάχες, που οργάνωσαν, που συμμετείχαν σε δίκτυα, υποστηρίζοντας αυτό που φαινόταν πραγματική εναλλακτική. Εάν σήμερα μπορεί και περνάει το τρίτο μνημόνιο, το οποίο διόλου με ανθρώπινο πρόσωπο αποδέχτηκε, αν μπορεί και περνάει αυρόχης ποσή, είναι γιατί αυτό το δυναμικό σήμερα στην κατάθλιψη και είναι σπίτι του. Και αυτό το δυναμικό δεν πείθεται από ευκολίες του τύπου θα τα πούμε πιο αντιευρωπαϊκά και πιο αντιευρώ και έτσι θα τους πείσουμε και θα κερδίσουμε. Στην πραγματικότητα η ήττα του ΣΥΡΙΖΑ και το πραξικόπημα της ηγετικής ομάδας έπεσε πάνω στα κεφάλια και αυτών που υποστήριξαν τον Τσίπρα και τον υποστηρίζουν ακόμα και αυτών που είχαν δεύτερες σκέψεις ή ήταν με τοπικά απέναντί του. Και αυτό σηματοδοτεί μια ήττα για όλη την αριστερά, μια ήττα που οι παλιότεροι θα μπορούσαν να τη συγκρίνουν μόνο με το διεθνές 89-91. Όπως δηλαδή τότε έπεφτε το κοσμοείδωλο της Σοβιετικής Ένωσης και η αριστερά η οποία δεν είχε μέρος στην κρατική διαχείριση με τη συγκυβέρνηση Τζανιτάκη. Έτσι και σήμερα η αριστερά η οποία δεν είχε μέρος στην μνημονιακή, βλέπω τον χρόνο, στην μνημονιακή διαχείριση, σήμερα όχι μόνο υιοθετεί τον εκβιασμό ως πρόγραμμα, στην πραγματικότητα πολιτεύεται λέγοντας ένα σωρό αδιανόητα ψέματα. Το μνημόνιο με δικαιώματα κατέληξε στην συμφωνία την προσφυγική με την Ευρωπαϊκή Ένωση Τουρκίας. Το παράλληλο πρόγραμμα θυμίζει εκείνο το ωραίο σκίτσο του Πάνου του Ζάχαρη, που είναι ένα βομβαρδιστικό και ρίχνει βόμβες και δίπλα υπάρχει ένα μικρότερο ελικοπτεράκι και ρίχνει ρύζι. Αλλά το μεγάλο βομβαρδιστικό ρίχνει βόμβες. Αυτό είναι το παράλληλο πρόγραμμα. Δεν υπήρξε κανένα παράλληλο πρόγραμμα φυσικά. Είναι ψέματα ότι η Ευρώπη αλλάζει και το πώς αλλάζει η Ευρώπη το έδειξε η συμφωνία για το προσφυγικό. Το έδειξαν οι ομές παρεμβάσεις διαφόρων κρετίνων γραφειοκρατών όπως ο Κοστέλο, οι οποίοι είχαν λόγο για το αν θα συνεχίσει ή όχι η χρηματοδότηση, ακόμα και στα ζητήματα του αν θα στελεχωθεί με αυτό ή με το άλλο προσωπικό η δημόσια διοίκηση και ο εκπαιδευτικός μηχανισμός. Είναι ψέματα ότι πήγαμε σε ευνοϊκή ρύθμιση ή θα πάμε σε ευνοϊκή ρύθμιση για το χρέος. Όλες οι προβλέψεις συγκλίνουν στο ότι θα έχουμε ένα χρέος για 50 χρόνια γύρω στο 140%. Είναι ψέματα ότι έρχεται η ανάπτυξη. Ο ΙΟΒΕ χτες μιλάει για ύφεση γύρω στο 1%. Και όποιος μιλάει για ανάπτυξη θα πρέπει να εξηγήσει τι είδους ανάπτυξη θα είναι αυτή, με ανεργία, με μισθούς των 300 ευρώ όταν το Δούνο του πιέζει για νέο εργασιακό, με συνδικαλιστικό νόμο από το φθινόπωρο, με ομαδικές απολύσεις, με επενδύσεις οι οποίες θα είναι τύπου ελληνικό, Ελντοράντο, Ντουμπάι. Αυτή είναι η ανάπτυξη που περιμένουμε. Διότι επενδύσεις σημαίνει ανάταξη της κερδοφορίας και κάτι τέτοιο δεν υπάρχει μες στην κρίση. Αντίθετα, αυτό που προϊονίζεται είναι ακόμα χαμηλότερες δυνατότητες. Άρα,
Για ό,τι επενδύσεις μιλάμε ουσιαστικά για αφαίρεση δημοσίου πλούτου, δεν μιλάμε για κάτι άλλο. Και με αυτή την έννοια φαίνεται ότι όχι μόνο από την πλευρά της κυβέρνησης δεν σώθηκε έστω η κυβέρνηση και να θυσιαστεί το κόμμα. Αυτό έλεγε ο Τσίπρας το φθινόπωρο. Από το φθινόπωρο του 2015 η συζήτηση είναι ότι θυσίασα το κόμμα για να σωθεί η χώρα. Δηλαδή να σωθεί η κυβέρνηση. Στην πραγματικότητα, αποτυχάνοντας έστω και στα ελάσσονα του κυβερνητικού προγράμματος, και το κόμμα ουσιαστικά είναι υποδιάλυση. Περιμένει ακόμα το συνέδριό του από το Σεπτέμβριο του 2015 πότε θα γίνει. Και η κυβέρνηση βρίσκεται σε ομοιρία και ουσιαστικά ο πολιτικός χρόνος που έχει να διαχειριστεί είναι πολιτικός χρόνος που της δίνεται υπό τον όρο ότι θα θεσμοθετεί εκτρώματα, όπως είναι ο κόφτης, που υποτίθεται ότι θα ήταν λύση έκτακτης ανάγκης, διότι θα πάμε σε ανάπτυξη τώρα που έχουμε ύφεση στο 51% των εσόδων που θα χρειάζονται για να καλυφθούν τα χρέη και τα ελλείμματα, θα είναι από μισθούς και συντάξεις ελαιού του κόφτη. Λέω όλα αυτά και ανακαταλήγω, γιατί έχω ξεπεράσει ήδη κατά πολύ το χρόνο μου, για να πω ότι η κατάσταση είναι πάρα πολύ δύσκολη από μόνη της και η κατάρρευση του ΣΥΡΙΖΑ ή το να πολιτεύεται κανείς ως πρώην ΣΥΡΙΖΑ είναι κάτι το οποίο είναι απολύτως ανεπαρκές στη συνθήκη που βρισκόμαστε. Υπάρχουν πολύ περισσότερα πράγματα που χρειάζεται να γίνουν και πηγαίνοντας από τα πιο γενικά στα πιο ειδικά, θέλω να πω μερικά από αυτά. Το πρώτο, το είπα και στην αρχή, είναι να μην κάνουμε την υποκειμενική αδυναμία αντικειμενική και να μην προσαρμόζουμε την πραγματικότητα στην αδυναμία. Μπορεί να μην ξέρουμε ή αυτή τη στιγμή να μην μπορούμε εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι όμως ένα επώδυνο δίδαγμα από το οποίο δεν μπορούμε να πάμε πίσω, ότι εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης και Ευρωζώνης δεν γίνεται. Το δεύτερο είναι να μην συνεχίσουμε στην συριζική ευκολία της απλοποίησης των διακυβευμάτων, το ότι θα χορεύουν οι αγορές πεντοζάλι, ότι το πρόβλημα είναι ο Σόιμπλε και η γερμανική Ευρώπη. Αυτό που στην πραγματικότητα είδαμε ήταν ότι όλη η χωρία των σοσιαλδημοκρατών ηγετών, ο Σούλτς που απειλούσε με Brexit την παραμονή του δημοψηφίσματος, ο Φάιμαν που πρωταγωνιστούσε στην ανταρσία από τα δεξιά του Βίσεγκραντ για να κλείσουν τα σύνορα της Ευρωπαϊκής Ένωσης στους πρόσφυγες, ο Ρέντσι, ο οποίος στην Ιταλία πρωταγωνιστεί στην αποδιάρθρωση ό,τι έχει μείνει από εργασιακές σχέσεις, ότι αυτό είναι κάτι άλλο και το πρόβλημα είναι ο Σόιμπλε μόνο. Γιατί αυτό ήταν ο αντιμνημονιακός κυβερνητισμός της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ, ότι τώρα θα απλοποιήσουμε το διακύβευμα διότι πρέπει να γίνουμε κυβέρνηση. Άρα ποιος μας εμποδίζει, μόνο ο Σόιμπλε και η διαπλοκή. Δεν υπάρχουν εχθροί μέσα, δεν υπάρχουν εχθροί έξω, υπάρχει ένα απλό συνεργό στην Ευρώπη. Να μην συνεχίσουμε στην ευκολία προσθέτοντας και λίγο αντι-ευρώ και αντι-Ευρωπαϊκή Ένωση, διότι όσο αλήθεια είναι ότι εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης και Ευρωζώνης δεν γίνεται, άλλο τόσο αλήθεια είναι ότι δεν γίνεται και χωρίς συμμαχίες τόσο στην Ευρώπη όσο και στη Μέση Ανατολή, που καθόλου υποχρεωτικά δεν είναι συμμαχίες στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να μην συνεχίσουμε στη λογική του προπαγανδισμού, αλλά να δούμε με συγκεκριμένο τρόπο τι είναι συγκεκριμένα καθήκοντα. Ένας από τους τρόπους με τους οποίους ανταποκρίνεται το κίνημα στη νέα κατάσταση, στα συγκεκριμένα καθήκοντα, είναι αυτό που γίνεται τους τελευταίους 2 μήνες με το City Plaza. Αντί δηλαδή να καταδιώμαστε την Ευρωπαϊκή Ένωση που κλείνει τα σύνορα και αντί να γράφουμε αντιρατσιστικά κείμενα γενικώς και αορίστως, εδώ και 2 μήνες αυτό που γίνεται είναι ότι μια συλλογικότητα που διαρκώς διευρύνεται και συντονίζεται με το εξωτερικό μπορεί και παρέχει στέγη σε 200 προσφυγόπουλα και 200 οικογένειες προσφύγων από τη Συρία, το Αφγανιστάν και ούτω καθεξής. Να δούμε, και αυτό είναι το τελευταίο, με ποιο τρόπο μπορούμε να ανασχέσουμε μια τάση κατακαιρματισμού και ρευστοποίησης της αριστεράς, που σε όχι πολύ παλιότερους θυμίζει την Ιταλία μετά την εμπειρία την κυβερνητική της κομμουνιστικής επανίδρυσης. Να δούμε πώς συγκεντρώνονται δυνάμεις στα πολύ συγκεκριμένα και το πιο συγκεκριμένο είναι τα εργασιακά το φθινόπωρο. Εάν περάσουν ομαδικές απολύσεις, εάν περάσει ένας συνδικαλιστικός νόμος που κάνει την απεργία όνειρο-θερινής νυχτός, εάν δεν βρούμε μορφές συνδικαλιστικής οργάνωσης που να πηγαίνουν πέρα από τα γραφειοκρατικά εμπόδια που βάζουν οι καρκλοκέντρα της ΓΕΣΕ και της ΑΔΕΔΗ, εάν δεν σταματήσουμε τις έμεσες μειώσεις στο εργατικό εισόδημα, στην πραγματικότητα θα έχουν μείνει ελάχιστα, ίσως και τίποτα, για να υπερασπιστούμε. Και με αυτή την έννοια, όσο και αν δεν είμαστε σε θέση ισχύως και πρέπει να τα αναγνωρίζουμε, όταν χάνει κανείς, είναι πολύ πιο έντιμο να πει ότι χάνει και ότι βρίσκεται σε θέση ανίσχυρη από το να φαντασιώνεται νίκες ή πολύ περισσότερο ότι βρίσκεται στην κυβέρνηση της αριστεράς σε κανένα δίμηνο το πολύ. Είναι πολύ κρίσιμο να γνωρίζει κανείς τους κόμβους της μάχης, να συγκεντρώνει δυνάμεις πάνω σε αυτό και να το κάνει τόσο στην εθνική κλίμακα, όσο και σε αυτή που υπολοιπόμαστε, που είναι η ευρωπαϊκή.
Υπάρχουν πράγματα που γίνονται πανευρωπαϊκά και που είναι πολύ σημαντικά. Η εξέγερση των Γάλλων εργαζομένων είναι το σημαντικότερο. Εδώ ο ΣΥΡΙΖΑ είναι και με τους Γάλλους εργαζόμενους αλλά και με τον Ολάντ, διότι πρέπει να έχουμε συμμαχίες. Πέρα όμως από το τι κάνει η κυβέρνηση και πώς πολιτεύεται, νομίζω ότι ό,τι έχει να δώσει αυτός ο χώρος στα κινήματα και στην αριστερά το έχει δώσει. Το πολύ κρίσιμο είναι να φροντίσουμε για την αυτονομία μας, να φροντίσουμε για την αντεπίθεση και την αυτοοργάνωση. Υπάρχουν μικρά που μας πάνε στα μεγάλα και νομίζω ότι αυτά τα μικρά δεν πρέπει να τα υποτιμήσουμε, αντίθετα πρέπει να τα ενισχύσουμε, πρέπει να τα αγκαλιάσουμε και πρέπει να τα παραπλησιάσουμε. Ευχαριστούμε και τους τρεις ομιλητές μας και που αποδέχτηκαν την πρόσκληση και που μιλήσαμε για τόσο ενδιαφέροντα πράγματα. Βέβαια, ίσως να εστιάσαμε λίγο περισσότερο στα πεπραγμένα της κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ και των ΑΝΕΛ και γενικότερα και της αριστεράς. Βέβαια, μια πορεία βέβαια που δεν έχει επηρεάσει μόνο το συγκεκριμένο χώρο, αλλά και γενικότερα και το πολιτικό και το κοινωνικό σκηνικό, να το πούμε σημαντικά. Και ίσως πάλι και ότι υπήρχε αυτή η ανάγκη να συζητήσουμε για αυτά τα γεγονότα που οδήγησαν στο δημοψήφισμα. Ίσως ήταν μεγαλύτερη αυτή η ανάγκη να συζητήσουμε και να αναλύσουμε. Βέβαια, θα δώσουμε το λόγο στο κοινό πρώτα. Αν θέλει κάποιος να κάνει κάποια παρέμβαση ή κάποια ερώτηση, μπορεί να έχει τον λόγο.